Κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Τη φετινή χρονιά ο Σύνδεσμος Συρακιωτών Πρέβεζας γίνεται 50 χρόνων. Και με αφορμή αυτή την επέτειο βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στο Πολιτιστικό Κέντρο του Δήμου Πρέβεζας και τον ευχαριστούμε για την παραχώρηση. Η εκδήλωση αυτή με οδηγούς τον Ηλία Δήμα, την Αθανασία Τσουμελέκα, τη Δέσποινα, τη Μαρία και τη Βασιλική, αλλά και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, θα μας ταξιδέψει στο παρελθόν με συναίσθημα, συγκίνηση, ιστορίες, θύμησες και με μια σύντομη αναδρομή στο παρόν που θα συναντήσει το μέλλον του Συλλόγου. Κοντά μας βρίσκονται και τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Εκπρόσωπος του Μητροπολίτη Νικοπόλεως και Πρεβέζης, ο εδεσιμότατος πατέρας Κωνσταντίνος Παγκράτης. Οι βουλευτές της Πρέβεζας, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ο κ. Σπύρος Κυριάκης, ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία ο Κώστας Μπάρκας, ο Αντιπεριφερειάρχης Πρέβεζας Στράτος Ιωάννου, ο Δήμαρχος Πρέβεζας Νίκος Γεωργάκος, ο Δήμαρχος Βορείων Τζουμέρκων Νικόλαος Βαΐτσης, ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού Πρέβεζας ο κ. Λεωνίδας Αργυρός, ο Αντιδήμαρχος Βορείων Τζουμέρκων Γκίζας Νικόλαος, ο Αντιδήμαρχος Ζηρού και πρόεδρος του Συνδέσμου Συρακιωτών Φιλιππιάδας και Κάμπου Γιώργας Βασίλειος, ο πρόεδρος της κοινότητας Συράκου Βαΐτσης Γιώργος, ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης στο Δήμο της Πρέβεζας ο Γιώργος Ονίτσας, δημοτικοί, περιφερειακοί σύμβουλοι, εκπρόσωποι συλλόγων. Στο σημείο αυτό να καλέσω τον εκπρόσωπο του Μητροπολίτη, τον εδεσιμότατο τον πατέρα Κωνσταντίνο Παγκράτη, για να μας μεταφέρει το χαιρετισμό. 50 χρόνια παρουσίας, 50 χρόνια προσφοράς, 50 χρόνια έκφρασης πολιτισμού. Αξιότιμε κύριε Σιόρεντα, πρόεδρε του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας, εντιμότατοι προσκεκλημένοι, Χριστός Ανέστη. Μέσα στην πασχάλια περίοδο της Αναστάσεως, που σηματοδοτεί την έναρξη μιας νέας ζωής γεμάτη φως και ελπίδας, μέσα σε αυτή την περίοδο συνέπεσε και ο εορτασμός της συμπληρώσεως 50 χρόνων από της ιδρύσεως και μεστής παρουσίας σε έργα ενός συνδέσμου που ενώνει και ένωσε ανθρώπους που κοινό τους στοιχείο ήταν και είναι η αγάπη για τον τόπο καταγωγής τους. Έναν τόπο που προσέφερε και προσφέρει όχι μόνο στην Ήπειρο, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά παγκοσμίως, φωτεινές προσωπικότητες του χώρου της παιδείας, των γραμμάτων, των τεχνών, του αθλητισμού, του πολιτισμού. Αυτοδημιούργητες με βαθιά ριζωμένη την πίστη στον Θεό. Αυτός ο τόπος που για κάποιους υπήρξε σημείο έμπνευσης, για άλλους νοσταλγίας, αλλά για τους περισσότερους τόπος αγαπημένος. Και αυτός δεν είναι άλλος από το Συράκο. Ως εκπρόσωπος του Σεβασμιωτάτου Πιμενάκου μας κυρίου Χρυσοστόμου, που λόγω ποιμαντικών υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να παραστεί στην επετειακή αυτή εκδήλωση, που κοσμούν με την παρουσία τους εκλεκτοί προσκεκλημένοι ομιλητές, μεταφέρω τις πατρικές ευλογίες και εγκάρδιες ευχές για την επιτυχή διεξαγωγή της εκδηλώσεως, ως και σε κάθε προγραμματισμένη δράση του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας. Σας ευχαριστώ. Να δώσω, κυρίες και κύριοι, το λόγο στον βουλευτή Πρέβεζας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τον κύριο Κώστα Μπάρκα. Κύριε συνάδελφε, κύριοι δήμαρχοι, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πρόεδρε του Συνδέσμου, αγαπητέ Δημήτρη Σιόρεντα, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση. Είναι πολλά αυτά που μπορώ να πω και να αναφέρω για τον ρόλο των Συρακιωτών και τον ρόλο του Συνδέσμου στα πολιτιστικά, πολιτικά δρόμενα της πόλης μας. Πολλές οι παρεμβάσεις του σε όλα τα επίπεδα και νομίζω ότι έχει αυτό χαραχθεί στην μνήμη και στην σκέψη και στην αναφορά όλων των Πρεβεζάνων. Θα πω όλου του νομού, μιας και εγώ προέρχομαι από μια περιοχή όπου ήταν έντονη η παρουσία και είναι εδώ και ο πρόεδρος άκουσα του Συνδέσμου της Φιλιππιάδας.
έντονη παρουσία των Σιρακιωτών. Θέλω από καρδιάς να σας ευχαριστήσω για όλη την παρέμβασή σας, για όλη την μνήμη την οποία ανακαλείτε συνεχώς σε εμάς, για τον ρόλο του συνδέσμου. Να συνεχίσετε να είστε παρεμβατικοί και ουσιαστικοί στη δουλειά σας, να αναδεικνύετε τον ρόλο του Σιράκου και ως τόπου, ένας εξαιρετικός τόπος, ένα εξαιρετικό χωριό όπου όλοι θέλουν να επισκεφθούν, αλλά και την πολιτιστική κληρονομιά την οποία πρέπει να την οδηγήσετε στην γνώση όλων των Ελλήνων όλης της χώρας. Ξεκινώντας από την Πρέβεζα, ξεκινώντας από την Ήπειρο και συνεχίζοντας στην Ελλάδα και στον κόσμο. Κάτι που πάντα έκαναν οι Σιρακιώτες, ακόμα και όταν ήταν περιορισμένοι, ενώ τοπικά στον τόπο τους, στο Σιράκο, ακόμα και τότε είχαν τη δυνατότητα μέσω του έργου τους και του εμπορικού τους και της εμπορικής τους και πολιτικής τους σκέψης να μετακινούνται, να οδηγούν τον ρόλο του Σιράκου στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων αλλά και της Ευρώπης. Θερμά συγχαρητήρια, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία των δύο εξαιρετικών ομιλητών σήμερα στην σημερινή εκδήλωση. Ο κ. καθηγητής γνωστός για τον ρόλο του ακόμα και πολύ δε περισσότερο μάλλον στο πολιτιστικό κομμάτι του Σιράκου αλλά και της Ηπείρου, και η Ολυμπιονίκης μας και συμμαθήτριά μου, γιατί είμαστε πολύ κοντά είμαστε ίδια στην ηλικία, ναι, η οποία μπορεί να αναδείξει και με τον ρόλο της και με τον τρόπο της τον ρόλο του Σιράκου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε δυνατοί και να συνεχίσετε τον ρόλο σας και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργείτε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και δίνω το λόγο στον Αντιπεριφερειάρχη Πρέβεζας, τον κύριο Στράτο Ιωάννου. Χρησιμότατε, εκπρόσωποι των αρχών, αγαπητές κυρίες και κύριοι, πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα εδώ για να χαιρετήσω αυτή την επαιτειακή εκδήλωση των 50 χρόνων του Συνδέσμου των Σιρακιωτών Πρέβεζας. Ένας σύνδεσμος ο οποίος έχει προσφέρει πάρα πολλά αυτά τα 50 χρόνια στην πόλη της Πρέβεζας και όχι μόνο, θα έλεγα σε όλο τον νομό. Ένας σύλλογος δραστήριος με μεγάλη πολιτιστική και κοινωνική δράση και έχει αφήσει πραγματικά το αποτύπωμά του στην πόλη της Πρέβεζας. Θέλω να συγχαρώ τον πρόεδρο, τον Δημήτρη Τοσόρεντα, και το Διοικητικό Συμβούλιο για αυτό το μεγάλο έργο που έχουν κάνει μέχρι σήμερα. Θέλω να συγχαρώ τους διατελέσσετες προέδρους όλα αυτά τα 50 χρόνια, γιατί όλοι τους βάλανε από ένα λιθαράκι, θα έλεγα από ένα μεγάλο λίθο πάνω σε αυτό που έχει φτάσει σήμερα ο Σύλλογος. Να συνεχίσουν έτσι, να συνεχίσουν δυνατά και εμείς σαν περιφέρεια, σαν περιφερειακή κοινότητα Πρέβεζας, αλλά και σαν περιφέρεια θα είμαστε πάντα δίπλα τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Αντιπεριφερειάρχη και ο λόγος τώρα στο Δήμαρχο της Πρέβεζας, τον κύριο Νίκο Γεωργάκο. Σεβαστέ πατέρα, κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, αγαπητέ Δήμαρχε Βορείο Τζουμέρκων, κύριε Βαΐτσι, αγαπητέ Πρόεδρο του Σιράκου, κύριε Βαΐτσι, αγαπητοί Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητοί μας συντοπίτισσα και Ολυμπιονίκης της καρδιάς όλων των Πρεβεζάνων, Αθανασία Τσουμελέκα, αξιότιμε καθηγητά, κύριε Δήμα, και οι δύο εκλεκτά μέλη της Σιρακιώτικης Πρεβεζάνικης κοινότητας. Αγαπητέ Πρόεδρε και αγαπητά μέλη του ΔΣ του Συνδέσμου Σιρακιωτών Πρέβεζας, που σήμερα ως οικοδεσπότες μαζί με τη δυναμική και προκομμένη κοινότητα Σιρακιωτών εορτάζεται μια σημαντική επέτειο για όλους και όλες τους δημότες του Δήμου Πρέβεζας κάθε καταγωγής. 50 χρόνια λειτουργίας του Συνδέσμου Σιρακιωτών Πρέβεζας, μισός αιώνας δράσης, έργου και προσφορά στην τοπική κοινωνία. Ένας σύνδεσμος αδιάκοπα ζωντανός και παραγωγικός στο πέρασμα του χρόνου και με ισχυρό πολιτιστικό, κοινωνικό και οικονομικό αποτύπωμα στην τοπική μας κοινωνία. Σύνδεσμος και γέφυρα προβολής και συνέχισης της κουλτούρας και των πλούσιων παραδόσεων των Σιρακιωτών μελών του, όχι μόνο εσωτερικά αλλά και με την εξωστρέφεια προς
άλλες κοινότητες και τους γηγενείς Πρεβεζάνους, παρακαταθήκες παραδόσεων, γραμμάτων και τεχνών, μα ενός τόπου με ιστορία που έχει προσφέρει και συνεχίζει να προσφέρει στην πατρίδα προσωπικότητες που την υπηρετούν με την μέγιστη προσφορά. Σύνδεσμος με ικανά στελέχη στο πέρασμα του χρόνου και αξιόπανους στυλοβάτες και προέδρους, όπου και σήμερα επί την ευκαιρία τιμάτε και τους τιμάμε μαζί μας. Μια κοινότητα με αρχές και μεγάλη καρδιά, αλλά της οποίας η ψυχή πάντα και για πάντα θα χτυπάει εκεί ψηλά στο Σιράκο. Κλείνοντας το σύντομο χαιρετισμό μου, θέλω να τονίσω την εξαιρετική συνεργασία που είχα και με το προηγούμενο Συμβούλιο του Συνδέσμου, αλλά και με το νέο Συμβούλιο για την ολοκλήρωση έργων όπως το Λαογραφικό Μουσείο που ξεκίνησε και συνεχίζεται, τη συνέχιση της ονοματοδοσίας και της αλλαγής της Λεωφόρο Ιωαννίνων σε Λεωφόρο Κωνσταντίνου Κρυστάλλη, ενέργειες που απαιτούνται για την παραχώρηση ενός δημοτικού ακινήτου για να προχωρήσει με δικά σας έξοδα και με δικές ενέργειες η δημιουργία ενός συνεδριακού κέντρου των Σιρακιωτών και τόσα άλλα που στηρίζουμε δίπλα σας σε κάθε εκδήλωση και σε κάθε παρουσία. Κυρίες και κύριοι και αγαπητοί Σιρακιώτες του Δήμου Πρέβεζας, σας εύχομαι από καρδιάς και άλλα 50 χρόνια στο σύνδεσμο και να τα εκατοστήσετε πάντα με προκοπή και προσφορά όπως μέχρι σήμερα πράξατε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο της Πρέβεζας. Η καρδιά θα χτυπάει εκεί ψηλά στο Σιράκο, μας είπε, και έτσι θα συνεχίσουμε. Θα καλέσω στο βήμα τον Δήμαρχο Βορείων Τζουμέρκων, τον κύριο Βαΐτσι Νικόλαο. Εδεσιμότατε, κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε της Πρέβεζας, κύριε Γεωργάκου, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Πρόεδρε του Σιράκου, αγαπητέ μέλη του Συνδέσμου Σιρακετών, αγαπητοί πατριώτες. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ πραγματικά για τα 50 χρόνια προσφοράς στο Σιράκο, διότι ζούμε σε μια εποχή που όλα κρυμνίζονται. Βλέπουμε ότι χάνονται αρχές και αξίες, η οικογένεια βάλεται, η θρησκεία μας βάλεται, προσπαθούν να αποκόψουν τις ρίζες μας. Όμως εσείς οι Σιρακιώτες, τα μέλη του Συνδέσμου, αλλά και εσείς οι απλοί πατριώτες, αυτό το πράγμα δεν το επιτρέψατε. Και όχι μόνο δεν το επιτρέψατε, το κάνετε πιο έντονα. Δυναμώνετε τις ρίζες σας, μεταδίδετε από γενιά σε γενιά τα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις σας. Εμείς ως Δημοτική Αρχή θα είμαστε πάντα ορογοί σε αυτό το τεράστιο έργο το οποίο προσφέρετε, που σηκώνετε το Σιράκο ακόμη πιο ψηλά και πραγματικά ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί ήθελα να πω για την Αθανασία την Τζουμελέκο, η οποία με συγκίνησε πριν και κόπιασα, διότι μου λέει όσο μεγαλώνουμε, αγαπητέ Δήμαρχε, τόσο δενόμαστε, έχουμε την ανάγκη να δεθούμε με τις ρίζες μας. Με συγκίνησες, Αθανασία, και σε ευχαριστούμε πολύ για ό,τι μας έχεις προσφέρει. Ευχαριστώ πολύ. Μεγάλη αλήθεια, Δήμαρχε, όσο μεγαλώνουμε τόσο έχουμε ανάγκη να δενόμαστε με τις ρίζες μας. Θα καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο της κοινότητας Σιράκου, τον κύριο Γιώργο Βαΐτσι. Εδεσιμότατε, αγαπητοί εκπρόσωποι των αρχών, αγαπητέ πρόεδρε του Συνδέσμου Σιρακετών και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, πράγματι είναι μια ευτυχή στιγμή αυτή να γιορτάζουμε τα 50 χρόνια του Συνδέσμου Σιρακετών που έργασε σήμερα με ένα τεράστιο έργο, και εγώ, σαν πρόεδρος της κοινότητας Σιράκου σήμερα το 2024, δεν θα μπορούσα να φανταστώ το παρόν και την παραγωγή των παραδόσεων τα προηγούμενα χρόνια χωρίς το ρόλο των συνδέσμων σε μια κοινότητα από δήμων από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα σε διάφορα αστικά κέντρα. Και πράγματι ο όρος σύνδεσμος
είναι αυτός που έδωσε το ορόσημο στη λειτουργία των συνδέσμων τόσα χρόνια, σύνδεσμος μεταξύ των απόδημων, σύνδεσμος με τον γενέθλιο τόπο. Ο Σύνδεσμος Συρακετών Πρέβεζας έχει επιδείξει ένα τεράστιο έργο αυτές τις 5 δεκαετίες και εγώ θεωρώ ένα κορυφαίο γεγονός τη σύσταση των παραρτημάτων και συνέχεια των συνδέσμων. Και το έργο των συνδέσμων και κυρίως του Συνδέσμου Πρέβεζας που μιλάμε σήμερα δεν έχει να κάνει μόνο με τη διάδοση, την αναθέρμανση των σχέσεων με τον γενέθλιο τόπο, την διάδοση του πολιτισμού μας και τη μεταβαλάδευση στις επόμενες γενιές. Έχει να κάνει και με έργα που έχουν επιδείξει οι σύνδεσμοι, με πρωτοπόρο το Σύνδεσμο Πρέβεζας στο Σιράκο. Έχει να κάνει με δραστηριότητες σε πολλαπλά γεγονότα. Να αναφέρω μόνο ότι ο Σύνδεσμος Πρέβεζας στις αρχές της δεκαετίας του 80 παρέλαβε θείο βρέφος την εφημερίδα των Αντιλάλων από το Σύνδεσμο της Αθήνας, την γιγάντωσε, της έδωσε έννοια και υπόσταση και στη συνέχεια την κράτησε ζωντανή ώστε να μεταφέρεται από σύνδεσμο σε σύνδεσμο όλα αυτά τα χρόνια. Η κοινότητα της Πρέβεζας, των Συρακετών της Πρέβεζας, αγαπητέ Δήμαρχε, έχει να επιδείξει μια τεράστια δραστηριότητα από τα μέσα του 18ου αιώνα, που ιδρύθηκαν τα πρώτα εμπορικά πρακτορεία. Ήταν ένας τόπος που οι Συρακιώτες έκαναν πατρίδα τους, δραστηριοποιήθηκαν εδώ, δημιούργησαν οικονομία, δημιούργησαν μια κοινωνική συνοχή που κρατάει εδώ και 2,5 αιώνες και συνεχίζει να δίνει τη δική της υπόσταση ο σύνδεσμος και στο πολιτιστικό αλλά και στον οικονομικό και κοινωνικό τομέα στην πόλη της Πρέβεζας. Σιράκο και Πρέβεζα, έχω ξαναπεί πολλές φορές, συμβαδίζουν αιώνες τώρα. Αυτό που έχει έννοια για το μέλλον του συνδέσμου είναι να μπορεί να αναθερμαίνει αυτή τη σχέση με τον γενέθλιο τόπο. Κάνουμε δράσεις μαζί με το σύνδεσμο, παλεύουμε μαζί, συνεργαζόμαστε και είμαι περήφανος που σε λίγες μέρες μια ωραία εκδήλωση που θα γίνει στο Σιράκο και θα υποδεχτούμε έναν άλλον τόπο με πλούσιο πολιτιστικό υπόβαθρο όπως η Λέρος, αυτοί που θα υποδεχθούν και θα είναι οι πρέσβεις του Σιράκου σε αυτή την εκδήλωση, είναι τα μέλη του Συνδέσμου της Πρέβεζας, διότι αυτός είναι ο ρόλος μας, να φέρνουμε τον κόσμο κοντά μας, να συνεργαζόμαστε και να κρατάμε αυτές τις σχέσεις με τον τόπο, αυτή την ακρολιθιά της Πίνδου εκεί ψηλά, κοντά στους πατριώτες μας. Ευχαριστούμε πολύ το Σύνδεσμο, εύχομαι καλή δύναμη και είμαστε εδώ για να συνεργαζόμαστε και να βοηθάμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να πω σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ότι η πρόεδρος του Συνδέσμου Συρακιωτών Αθήνα στο Σιράκο δεν μπόρεσε να παρευρεθεί, ωστόσο έστειλε ένα μήνυμα που αναφέρει: σας ευχαριστώ θερμά για την τιμητική σας πρόσκληση να παραστώ στην εκδήλωσή σας. Ωστόσο δεν θα καταφέρω να βρεθώ για προσωπικούς λόγους. Εύχομαι από καρδιά στον Πρόεδρο, καθώς και στα αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας, αλλά και σε όλους τους συμπατριώτες στην Πρέβεζα, χρόνια πολλά και δημιουργικά, αντάξια της εξαιρετικής ιστορίας του αγαπημένου μου Σιράκου. Η συμπλήρωση των 50 χρόνων, συνεχίζει Πρόεδρος, από την ίδρυση του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας, αξίζει διθυράμβους, ενώ μας υπενθυμίζει την ανάγκη για διατήρηση και συνέχιση της εξαίρετης πορείας του Συνδέσμου για ακόμη 50 και περισσότερα χρόνια. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Πάτρας και Δυτικής Ελλάδος Ζαλοκόστος, ο κύριος Μανώλης Μαγκλάρας, στο μήνυμά του αναφέρει: αγαπητοί συμπατριώτες, σας ευχαριστώ θερμά για την τιμητική σας πρόσκληση να παραστώ στην εκδήλωσή σας. Επιθυμώ να ευχηθώ από καρδιά στο φίλο πρόεδρο και στα αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ιστορικού πλέον Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας και διημών σε όλους τους συμπατριώτες μου στην Πρέβεζα, επί τη 50 η επετείο από της ιδρύσεως του Συλλόγου, χρόνια πολλά και δημιουργικά, αντάξια της λαμπρής ιστορίας του αγαπημένου μας Σιράκου. Κυρίες και κύριοι, τα 50 χρόνια είναι ένας ιστορικός σταθμός, ο οποίος συγκινεί, το είδαμε άλλωστε και στους χαιρετισμούς, και δίνει την ευκαιρία στον καθένα από μας να αναπολύσει και να αισθανθεί τους μακρινούς ορίζοντες της συνεχούς δημιουργίας. Αν και είμαστε διαφορετικοί ο ένας από τον άλλον, μας ενώνει κάτι κοινό που καθοδηγεί τα βήματά μας για το μέλλον του Συλλόγου. Αρκετό να συνεχίσουμε αυτά που φέραμε μαζί μας, αυτά που ζήσαμε, τα ήθη και τα έθιμα, την ιστορία μας. Ο καθένας έχει κάτι να πει, ο καθένας έχει κάτι να δώσει.
να καλέσω τον πρόεδρο του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας, τον κύριο Δημήτρη Σιόρεντα. Καλημέρα σας. Δεσιμότατε, κύριοι βουλευτές, κύριοι αντιπεριφερειάρχες, κύριε Δήμαρχε Πρέβεζας, κύριε Δήμαρχε Βορείων Τζουμέρκων, κύριε Αντιδήμαρχε Πρέβεζας, κύριε Αντιδήμαρχε Βορείων Τζουμέρκων, κύριε Αντιδήμαρχε Ζηρού και Πρόεδρε του Συνδέσμου Συρακιωτών Φιλιππιάδας και Κάμπου, κύριε Πρόεδρε της Κοινότητας Συράκου, κύριοι Περιφερειακοί, Δημοτικοί και Τοπικοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι και εκπρόσωποι πολιτιστικών συνδέσμων και λοιπόν φορέων, αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, φίλες και φίλοι του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή επαιτειακή εκδήλωση και σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Η σημερινή εκδήλωση έχει επαιτειακό χαρακτήρα γιατί ο σύνδεσμός μας έκλεισε μισό αιώνα ζωής από την ίδρυση και λειτουργία του. Όπως είναι γνωστό, ο σύνδεσμος λειτουργεί αυτόνομα και ανεξάρτητα από το έτος 1973, αν και πρωτοεμφανίστηκε 3 χρόνια νωρίτερα ως παράρτημα του τότε Συνδέσμου Συρακιωτών με έδρα τα Ιωάννινα. Οι στόχοι που τέθηκαν από την ίδρυση του Συνδέσμου μέχρι και σήμερα είναι αποτυπωμένοι στο καταστατικό λειτουργίας του με βασικότερους: την συνεργασία, αλληλεγγύη και σύσφυξη των σχέσεων μεταξύ των ατόμων που κατοικούν στην περιοχή Πρέβεζας και κατάγονται από την κοινότητα Συράκου, την μέριμνα για την πνευματική και οικονομική πρόοδο αυτών που κατάγονται από το Συράκο και κατοικούν στην περιοχή της Πρέβεζας, την παροχή ηθικής και υλικής βοήθειας σε πάσχοντες και άπορους που κατάγονται από το Συράκο και κατοικούν στην περιοχή της Πρέβεζας, την πρικοδότηση άπορων κοριτσών που κατάγονται από το Συράκο και κατοικούν στην περιοχή της Πρέβεζας, την μέριμνα για την επίλυση προβλημάτων που αναφέρονται στην πνευματική, εκπολιτιστική και μορφωτική πρόοδο και ανάπτυξη της κοινότητας Συράκου και των κατοίκων της. Την μέριμνα για την ανάπτυξη των πλουτοπαραγωγικών πηγών της κοινότητας Συράκου, την παροχή βοήθειας και οικονομικής ενίσχυσης σε παιδιά απόρων Συρακιωτών και ειδικότερα για την μόρφωση και πρικοδότηση αυτών. Την συνεργασία και την ανάπτυξη σχέσεων μεταξύ του Συνδέσμου και των άλλων σωματείων Συρακιωτών που έχουν έδρα άλλους νομούς. Την ίδρυση, ανέγερση και λειτουργία πνευματικού και πολιτιστικού κέντρου και λαογραφικού μουσείου στην πόλη της Πρέβεζας με σκοπό την διατήρηση των παραδόσεων και την προαγωγή πνεύματος φιλίας μεταξύ των Συρακιωτών, καθώς και την προβολή της πολιτιστικής κληρονομιάς των Συρακιωτών. Η ιδέα για την δημιουργία του συνδέσμου μας γεννήθηκε μέσα από την ανάγκη των ανθρώπων με καταγωγή από το ορεινό Συράκο να αλλάξουν τρόπο ζωής, να βελτιώσουν το πολιτιστικό, πνευματικό και κοινωνικό επίπεδό τους, καθώς και το άθλιο περιβάλλον μέσα στο οποίο ζούσαν. Οι άνθρωποι που βλέπουν και πάνε μπροστά σε αυτόν τον κόσμο είναι εκείνοι που συνεχώς και πεισματικά ενδιαφέρονται και ψάχνουν για τις συνθήκες που θέλουν να ζήσουν και αν δεν τις βρουν, τις δημιουργούν μόνοι τους. Έτσι και εμείς, εδώ στην Πρέβεζα, πήραμε τις τύχες μας στα χέρια μας και αποδείξαμε ότι διαχρονικά είμαστε ένα δυναμικό κομμάτι της κοινωνίας μας, την οποία εμπλουτίσαμε με το μόχθο, τα ήθη, τα έθιμα, την παραγωγική μας δυναμική, την κουλτούρα και την περηφάνεια μας. Όλα αυτά τα πολύ δύσκολα 50 χρόνια της ζωής του Συνδέσμου αποδείξαμε ότι ο σύνδεσμός μας είναι δυναμικός, δραστήριος και συμμετέχει σε όλα σχεδόν τα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας, έχοντας πάντα ως απότερο σκοπό την μεταλαμπάδευση της συρακιώτικης πολιτισμικής κληρονομιάς. Καθ' όλη τη διάρκεια της μακρόχρονης πορείας του συνδέσμου μας πραγματοποιήθηκαν αρκετές δραστηριότητες όπως αυτές προκύπτουν από τα πρακτικά αλλά και το αρχείο του συνδέσμου. Σημαντική ήταν η συμβουλή του συνδέσμου αλλά και όλων των Συρακιωτών της Πρέβεζας στην ανέγερση του Ιερού Ναού Αγίας Ειρήνης σε οικόπεδο του κληροδοτήματος Χριστοφόρου Ρίζου. Με μέριμνα του Διοικητικού Συμβουλίου συγκροτήθηκε Ιερανική Επιτροπή, ενώ σημαντική ήταν και η προσωπική εργασία πολλών Συρακιωτών. Μετά από προσπάθειες του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας, αποφασίστηκε το κτίριο της πρώην οικίας Απόστολου Ρίζου, το οποίο κληροδότησε κατά τα 2 τρίτα η κοινότητα Συράκου και σήμερα ο Δήμος Βορείων Τζουμέρκων και κατά το 1 τρίτο ο Δήμος Πρέβεζας να λειτουργήσει ως λαογραφικό μουσείο Συρακιωτών. Με μέριμνα του Συνδέσμου και την βοήθεια όλων των Συρακιωτών της Πρέβεζας συγκεντρώθηκε μεγάλος αριθμός από εκθέματα, ενώ εξασφαλίστηκαν οι απαιτούμενοι πόροι και έγιναν κατά το παρελθόν διάφορες εργασίες αναπαλαίωσης και συντήρησης του κτηρίου.
ύστερα από συντονισμένες ενέργειες της σημερινής Δημοτικής Αρχής και σε συνεργασία με το Δήμο Βορείων Ζουμέρκων και προσωπικά τον πρώην Δήμαρχο αυτό κύριο Σεντελέ, αλλά και τον σύνδεσμό μας, το συγκεκριμένο έργο εντάχθηκε σε επιχειρησιακό πρόγραμμα Υποδομές Μεταφορών Περιβάλλον και Αειφόρος Ανάπτυξη 2014-2020 και εξασφαλίστηκε το χρηματικό ποσό των 200.000 ευρώ περίπου. Το εγκεκριμένο χρηματικό ποσό δεν επαρκεί για το σύνολο των εργασιών, προκειμένου αυτό να καταστεί πλήρως λειτουργικό. Πριν όμως, σε συνάντηση του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου με τον Δήμαρχο Πρέβεζας, τον κύριο Γεωργάκο, δεσμεύτηκε ότι θα υπάρξει όλη η αναγκαία χρηματοδότηση προκειμένου να ολοκληρωθούν οι απαιτούμενες εργασίες και το μουσείο να καταστεί πλήρως λειτουργικό. Οι εργασίες έχουν ξεκινήσει, πλην όμως για διαδικαστικά ζητήματα σταμάτησαν και δεν έχουν αρχίσει ακόμη, παρά την παρέλευση μεγάλου χρονικού διαστήματος. Για το λόγο αυτό και εξαιτίας της σπουδαιότητας του θέματος, για ένα ζήτημα που απασχολεί όλους τους Συρακιώτες, θα θέλαμε την άμεση παρέμβαση και δέσμευση του κυρίου Δημάρχου, ώστε οι εργασίες να ξεκινήσουν και να ολοκληρωθούν το συντομότερο δυνατό. Η ολοκλήρωση του έργου και η λειτουργικότητα του μουσείου, το οποίο θα αποτελεί ένα στολίδι πολιτιστικής και ιστορικής σπουδαιότητας για τον τόπο μας, αποτελεί καθήκον και χρέος αναγνώρισης προς όλους τους Συρακιώτες της Πρέβεζας. Στον αύριο χώρο του κτηρίου κοσμούν οι πρωτομές του Ιωάννη Κολέτη, του Κώστα Κρυστάλλη και του Γεωργίου Ζαλοκώστα, που στήθηκαν με έξοδα του Συνδέσμου, αλλά και συμπατριωτών μας, τα οποία συγκεντρώθηκαν από Ιερανική Επιτροπή που συγκροτήθηκε μετά από προσπάθειες του Συνδέσμου. Το έτος 1985, ο σύνδεσμός μας, από κοινού με τον Σύνδεσμο Συρακιωτών Ιωαννίνων και την κοινότητα Συράκου, προέβησαν σε όλες τις απαιτούμενες εργασίες και διαμόρφωσαν το χώρο στη Βρύση Νούτσι, ενώ με πρωτοβουλία και χρήματα του Συνδέσμου μας άρχισε η αναστήλωση του παλιού νερόμυλου στο Κέτσες Λιμάρι. Κατά καιρούς, ο σύνδεσμός μας διοργανώνει συνέδρια, ημερίδες, αλλά και άλλες εκδηλώσεις πνευματικού και πολιτιστικού περιεχομένου με κυριότερες. Το έτος 1993 και με αφορμή τα 100 χρόνια από τον θάνατο του Συρακιώτη ποιητή Κώστα Κρυστάλλη, σε συνεργασία με το Δήμο Πρέβεζας και το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, διοργανώθηκε επιστημονικό συμπόσιο, στο οποίο συμμετείχαν αρκετοί αξιόλογοι επιστήμονες. Από το Δήμο Πρέβεζας και συγκεκριμένα τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Πρέβεζας εκδόθηκε βιβλίο, το οποίο αποτελεί καταγραφή των πρακτικών του συνεδρίου, του συμποσίου. Το έτος 1997 και με αφορμή τα 150 χρόνια από το θάνατο του πρώτου συνταγματικού πρωθυπουργού της χώρας μας, με καταγωγή από το Συράκο, Ιωάννη Κολέτη, πραγματοποιήθηκε από το σύνδεσμό μας σχετική ημερίδα. Το έτος 2015 πραγματοποιήθηκε η ημερίδα για το 8ο Δημοτικό Σχολείο Πρέβεζας στην περιοχή του Ελαιώνα, το οποίο κτίστηκε σε οικόπεδο 3 στρεμμάτων που δόρισαν ο Δημοτικός Σύμβουλος Πρέβεζας με καταγωγή από το Συράκο, Χρήστος Μακρυγιάννης και η μητέρα του. Το έτος 2017 με πρωτοβουλία του συνδέσμου μας πραγματοποιήθηκε στο Συράκο η μερίδα προς τιμή των αδικοχαμένων της περίοδου 1940-1950. Το έτος 2018 πραγματοποιήθηκε στην Πρέβεζα η μερίδα με αφορμή τα 150 χρόνια από τη γέννηση του ποιητή Κώστα Κρυστάλλη. Το έτος 2021 και με αφορμή τα 200 χρόνια από τον θάνατο του Ιωάννη Κολέτη πραγματοποιήθηκε στην Πρέβεζα συνέδριο με την συμμετοχή πολλών καθηγητών και από πολλά πανεπιστήμια της χώρας μας, το οποίο ξεπέρασε τους στόχους τους αλλά και τις προσδοκίες μας. Με βάση το συνέδριο αυτό, από το Σύνδεσμο Συρακιωτών Πρέβεζας και τον εκδοτικό οίκο Σταμούλη, εκδόθηκε το βιβλίο Ιωάννης Κολέτης «Πολιτική δράση και απεικονίσεις», που βασίζεται σε σημαντικό βαθμό στις συμβολές των περισσότερων καθηγητών του συνεδρίου. Επίσης, ο Σύνδεσμος συμμετέχει στις πολιτιστικές εκδηλώσεις και δρόμενα που διοργανώνει ο Δήμος μας, όπως άκτια, νικοπόλια κτλ., αλλά και σε παρουσιάσεις βιβλίων που εκδόθηκαν από Συρακιώτες συγγραφείς και λογοτέχνες. Ο Σύνδεσμός μας συμμετείχε και ήταν προτεργάτης σε όλα τα ντοκιμαντέρ με περιεχόμενο ιστορικό, λαογραφικό και πολιτιστικό που γυρίστηκαν και αφορούσαν το Συράκο με κυριότερα. Συράκο, ιστορικό αρχοντοχώρι που γυρίστηκε το έτος 1983, δοξαστικό στην παράδοση Παύλα Συράκο,
που γυρίστηκε επίσης το έτος 1983, Αναπαράσταση Συρακιώτικου Γάμου, που πραγματοποιήθηκε το έτος 1985, Συράκο, που γυρίστηκε αποκλειστικά από τον Σύνδεσμο Συρακιωτών Πρέβεζας το έτος 2003, Άνοδος και Κάθοδος των Κτηνοτρόφων, που γυρίστηκε το έτος 2009. Επίσης, είχε ενεργή συμμετοχή στην ένταξη του πανηγυριού του 15 Αύγουστου στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της ανθρωπότητας. Ένα από τα δυναμικά και πλέον ζωντανά κομμάτια του συνδέσμου μας είναι και τα χορευτικά τμήματα. Ο σύνδεσμός μας, έχοντας ως στόχο να διασφαλίσει, να διατηρήσει και να αναδείξει την συρακιώτικη μουσικοχορευτική παράδοση, διαθέτει χορευτικά τμήματα όλων των ηλικιών και όλων των βαθμίδων, στα οποία παρακολουθούν παραδοσιακά μαθήματα χορού μεγάλος αριθμός ενηλίκων και ανηλίκων μαθητών. Στα τμήματα αυτά διδάσκονται παραδοσιακοί συρακιώτικοι χοροί, αλλά και αυθεντικοί παραδοσιακοί χοροί από όλη την Ελλάδα, από αξιόλογους χοροδιδασκάλους, οι οποίοι είναι αντάξιοι συνεχιστές όλων των προηγούμενων χοροδιδασκάλων που πέρασαν διαχρονικά από το σύλλογό μας και πρόσφεραν σημαντικές υπηρεσίες. Τα τμήματα αυτά συμμετέχουν σε πολλές μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις και φεστιβάλ χορού, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, αποσπώντας θετικές εντυπώσεις. Στην επιτυχία αυτή συμβάλλει σημαντικά και ο μεγάλος αριθμός από παραδοσιακές φορεσές που διαθέτει ο σύνδεσμός μας. Μέλημά μας είναι η σωστή συντήρηση αυτών και η διαρκής ανανέωσή τους, τηρώντας πιστά την αυθεντικότητά τους και τον παραδοσιακό τους χαρακτήρα. Ως ένα από τα πρώτα μέλη της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων, ο σύνδεσμός μας συμμετέχει ενεργά στις πολιτιστικές εκδηλώσεις της Ομοσπονδίας, ενώ το έτος 2002 διοργάνωσε στην Πρέβεζα με ιδιαίτερη επιτυχία το Πανελλήνιο Αντάμωμα των Βλάχικων Συλλόγων, εκδήλωση που συγκέντρωσε μεγάλο αριθμό χορευτικών από πολλούς πολιτιστικούς συλλόγους της χώρας μας. Σημείο αναφοράς είναι και οι δύο μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις που διοργανώνουμε. Μία κατά την χειμερινή περίοδο, όπου από φέτος επέστρεψε και πάλι κατά την περίοδο της αποκριάς, και η δεύτερη στο προαύλιο χώρο του 8ου Δημοτικού Σχολείου στην περιοχή του Ελαιώνα το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Αυγούστου. Οι δύο αυτές εκδηλώσεις έγιναν τόπος συνάντησης, γνωριμίας, σύσφιξης σχέσεων αλλά και διασκέδασης με το ξεχωριστό παραδοσιακό συρακιώτικο τρόπο. Όταν διαπιστώσαμε ότι χρόνο με το χρόνο η συμμετοχή του κόσμου έχει μια αυξητική πορεία που μας εντυπωσίασε και το ενδιαφέρον του αυτού το έδειχνε με κάθε τρόπο και με ποικίλες θετικές αντιδράσεις, φέτος το 2024 το νέο Διοικητικό Συμβούλιο που προέκυψε από τις πρόσφατες εκλογές του Οκτωβρίου του 2023 πήρε ένα μεγαλύτερο και πιο επικίνδυνο ρίσκο. Αποφασίσαμε και αιτηθήκαμε από την Δημοτική Αρχή Πρέβεζας την παραχώρηση οικοπαιδικής έκτασης για την δημιουργία πολιτιστικού κέντρου. Φιλοδοξούμε να αποκτήσουμε τον δικό μας χώρο που θα τον μεταμορφώσουμε σε ένα πολύ όμορφο και πλήρως εξοπλισμένο συνεδριακό κέντρο, μοναδικό στην πόλη μας, το οποίο θα λειτουργεί δημιουργικά και προς όφελος της τοπικής κοινωνίας μας. Θα τον μεταμορφώσουμε σε ένα ζωντανό οργανισμό που να σφίζει από ζωή, να μπαινοβγαίνει και να το χαίρεται πολλής κόσμος και κυρίως οι νέοι μας. Ένας χώρος που θα φιλοξενήσει τα χορευτικά μας τμήματα, την πλούσια ηματιοθήκη με τις παραδοσιακές φορεσές, πλήρως εξοπλισμένη αίθουσα αναψυχής με επιτραπέζια παιχνίδια για τους νέους και άλλους χώρους όπου θα χαίρεται κανείς να είναι ή θα εύχεται να βρεθεί. Στην προσπάθειά μας αυτή θέλουμε την στήριξη της Δημοτικής Αρχής και προσωπικά του Δημάρχου μας, κ. Γεωργάκου. Όλα αυτά βέβαια δεν έγιναν τυχαία, αλλά με προσπάθειες από όλα τα μέλη των Διοικητικών Συμβουλίων που πέρασαν διαχρονικά από το σύνδεσμό μας. Και γι' αυτό το λόγο, σήμερα στο πρόσωπο των Προέδρων θα τιμήσουμε όλα τα μέλη των Διοικητικών Συμβουλίων. Είναι αλήθεια ότι βάλαμε ψηλά τον πύχη από την αρχή που δημιουργήσαμε το σύνδεσμο. Για κάθε τι που έλειπε, αγωνιστήκαμε και το πετύχαμε. Ποτέ και από κανέναν δεν μας χαρίστηκε τίποτα. Ποτέ δεν περιμέναμε τα έτοιμα από τους άλλους. Έπρεπε πρώτα εμείς να αγωνιστούμε, να ιδρώσουμε, να τρέξουμε, να πιέσουμε και να αντιπαρατεθούμε όποτε χρειάζονταν.
Έτσι λοιπόν και σήμερα θα συνεχίσουμε με τον ίδιο ζήλο, αγάπη και ενδιαφέρον για το καλό του συνδέσμου και των Συρακετών. Στην παραπάνω προσπάθειά μας έχουμε στα χέρια μας ως χρήσιμα εργαλεία την εφημερίδα Αντίλαλη του Συράκου, που τυπώνεται και κυκλοφορεί σε πάνω από 1000 φύλλα, την ιστοσελίδα μας, η οποία πλησιάζει σήμερα τις 50.000 επισκέψεις, το κανάλι μας στο YouTube, όπου υπάρχει πλούσιο αρχαιακό υλικό από εκδηλώσεις του συνδέσμου και χορευτικά βίντεο, την παρουσία μας στο Facebook, όπου ενημερώνουμε καθημερινά τα μέλη και τους φίλους μας για τις δράσεις μας, αλλά και όλους εσάς. Η πολιτιστική κληρονομιά κάθε τόπου είναι το στοιχείο που το χαρακτηρίζει, αλλά και τον ξεχωρίζει ως μοναδική ψηφίδα στο σύνολο των πολιτισμών. Οφείλει με τη βοήθεια του κράτους και του λαού να την διατηρεί, να την προάγει και να την έχει ως βάση για την εξέλιξή του και την τοπική ανάπτυξη. Οι πολιτιστικοί σύλλογοι διεθνώς, αλλά και στη χώρα μας, δημιουργήθηκαν για να διασφαλίσουν, να διατηρήσουν και να αναδείξουν την τοπική πολιτιστική κληρονομιά, καθώς και να διαπαιδαγωγήσουν και να εκπαιδεύσουν τους πολίτες ηθικά, πνευματικά και σωματικά. Ένας από αυτούς είναι και ο Σύνδεσμος Συρακετών Πρέβεζας. Ο Σύνδεσμος, μέσω των ποικίλων δράσεων που είχε και εξακολουθεί να έχει όλα αυτά τα χρόνια, συνέβαλε στην τοπική ανάπτυξη της περιοχής. Θα ήταν αρμοστό μελλοντικά οι πολιτιστικοί σύλλογοι να λάβουν τη βοήθεια που τους αρμόζει από τις κοινότητες, διότι αν η λειτουργία τους πάυσει, θα επέλθει η πολιτιστική αλωτρίωση. Για να διατηρήσουμε όμως την παράδοσή μας και να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη και μεταλαμπάδευση της συρακιώτικης πολιτιστικής κληρονομιάς, χρειαζόμαστε νέους ανθρώπους. Ανθρώπους με ζήλο, όρεξη και διάθεση για προσφορά. Γι' αυτό θα πρέπει όλες οι δράσεις μας να σχεδιάζονται, υλοποιούνται και στοχεύουν τους νέους ανθρώπους, ώστε να τους διαφυλάξουμε μέσα σε μια υγιή κοινωνία, μακριά από ναρκωτικά, εγκληματικότητα και διάφορες σύγχρονες ψυχοκοινωνικές καταστάσεις. Με την ευκαιρία της επετειακής εκδήλωσης για τα 50 χρόνια από την ίδρυση και λειτουργία του συνδέσμου μας, το σημερινό Διοικητικό Συμβούλιο για μια ακόμη φορά απευθύνει άπειρα ευχαριστώ σε όλα τα μέλη του συνδέσμου μας, αλλά και σε όλους τους φίλους που μας έχουν αγκαλιάσει και είναι κοντά στον σύνδεσμο και το Συράκου. Θέλουμε να σας διαβεβαιώσουμε ότι θα συνεχίσουμε με όλες μας τις δυνάμεις αυτό που ξεκίνησαν οι εμπνευσμένοι συμπατριώτες μας πριν από 50 χρόνια, με απόλυτο σεβασμό στις αξίες και τα ιδανικά που μας μεταλαμπάδευσαν και με απόλυτο αίσθημα ευθύνης απέναντι στις επόμενες γενιές, ώστε να μην χαθεί και να λησμονηθεί ούτε μεσή σελίδα από την ιστορία, τον πολιτισμό και τις αξίες που μας διέπουν και κρατήσαμε όλοι μας ψηλά μέσα από αντίξωες συνθήκες στο πέρασμα της μακρόχρονης ιστορίας μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ομότιμο καθηγητή ΤΕΦΑ του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον κύριο Ηλία Δήμα, καθώς και την συμπατριώτησά μας Χρυσή Ολυμπιονίκη 2004, κυρία Αθανασία Τσουμελέκα, οι οποίοι ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και θα είναι σήμερα στην επετειακή μας εκδήλωση οι βασικοί ομιλητές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Πρόεδρο. Κυρίες και κύριοι, ο Σύνδεσμος αποτελεί το μονοπάτι που συνδέει τους Συρακιώτες με τη γενέτειρά τους και παρά το συγκινησιακό φορτίο της σημερινής εκδήλωσης, αυτή δεν έχει μουσιακό χαρακτήρα. Λειτουργεί ως μια υπενθύμηση για όλα όσα έγιναν, αλλά και σαν υπόσχεση για όλα όσα θα γίνουν. Ένας από τους σημαντικότερους και ενεργούς ανθρώπους του ελληνικού παραδοσιακού χορού είναι ο Συρακιώτης Ηλίας Δήμας, ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών στο τμήμα Φυσικής Αγωγής, συγγραφέας πολλών βιβλίων σχετικών με την παράδοση αλλά και θεατρικών έργων. Η ζωή του Ηλία Δήμα συνδέεται στενά από τα παιδικά του χρόνια με τον ελληνικό παραδοσιακό χορό έως και σήμερα. Η πορεία αυτή ξεκινάει από το Συράκο, νωρίς, όταν, όπως έχει πει ο ίδιος, η μητέρα του τον πήρε από το χέρι και τον έβαλε στον κύκλο του χορού σε ένα από τα πολλά πανηγύρια που γινόντουσαν τότε στο χωριό. Χαρισματικός ο Ηλίας Δήμας, με ακατάπαυστη εργατικότητα, αστήρευτα δημιουργικός, με όραμα, γενναιόδωρος με τους μαθητές του,
αφού έχει εντάξει στο διδακτικό του έργο κάθε πτυχή των ασχολιών του. Ο Ηλίας Δήμας, κυρίες και κύριοι, είναι ένας άνθρωπος που διέσωσε και διέδωσε την ελληνική παράδοση χωρίς αλλοιώσεις και προσωπικές παρεμβολές. Υπηρετούσε, υπηρετεί και θα εξακολουθήσει να υπηρετεί την παράδοσή μας με το δικό του ξεχωριστό τρόπο και να αφηγείται τις ιστορίες του στη νέα γενιά. Κύριε Δήμα, ο λόγος σας. Εδεσιμότατε, κύριε εκπρόσωπε των αρχών, από τη θέση αυτή θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Συνδέσμου Σιρακετών Πρέβεζας για την τιμητική πρόσκληση να παρευρεθώ σήμερα κοντά σας. Κυρίες και κύριοι, είναι γεγονός ότι στην μακραίωνη και πολυκύμαντη διαδρομή της ιστορίας των λαών υπάρχουν κρίσιμες στιγμές στο βίο τους και ειδικότερα μετά από τις αναστατώσεις που φέρουν οι διάφοροι πόλεμοι ή σε στιγμές που αισθάνονται την ανάγκη να αποχωριστούν από ένα μεγάλο σύνολο στο οποίο μέχρι τότε ζούσαν. Παράδειγμα αποτελούν στη συγκεκριμένη περίπτωση οι βαλκανικοί λαοί που ήθελαν να αποχωριστούν από την Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Σε τέτοιες κρίσιμες στιγμές οι λαοί αυτοί αναζητούν την προέλευσή τους, την καταγωγή τους, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους, την πολιτιστική τους ταυτότητα. Η επιδίωξη αναζήτησης των στοιχείων του κατά παράδοση πολιτισμού μας με σκοπό την ανέβρεση ομοιοτήτων μεταξύ σύγχρονης ζωής και αρχαιότητας ξεκίνησε τη δεκαετία του 1830 με αφορμή τις ανθελληνικές θεωρίες του Φαλμεράερ, ο οποίος στο πόνημά του περί της καταγωγής των Ελλήνων υποστήριζε ότι οι σύγχρονοι Έλληνες δεν έχουν καμία σημασία, δεν εξαρτώνται, δεν προέρχονται από τους αρχαίους Έλληνες. Δικαιωματικά λοιπόν, οι Έλληνες επιζητούν και αναζητούν τα στοιχεία και αναγκή που θα οδηγήσουν στη σχέση τους με την αρχαία Ελλάδα. Βλέπω λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση, από τέτος όμως, αυτός ο Αυστριακός δημοσιογράφος, ιστορικός, στο πόνημά του περί της καταγωγής των Ελλήνων υποστήριζε, όπως είπαμε, ότι στις φλέβες των Ελλήνων δεν τρέχει ούτε σταγόνα από γνήσιο ελληνικό αίμα. Καταπολεμήθηκαν λοιπόν αποτελεσματικά με αυτές τις πολιτιστικές μας δραστηριότητες. Βέβαια από το 1850 η λαογραφική έρευνα δεν επιζητάει πλέον την αρχαιοποίηση των στοιχείων του λαϊκού πολιτισμού και αυτό διαπιστώνεται μέσα από τα εξελιγμένα στοιχεία αναδεικνύονται αρχικές τοποκαταβολές. Πράγματι, τα πολιτιστικά στοιχεία του παρελθόντος δεν παραμένουν σταθερά, αλλά κάθε φορά ανανεώνονται και πλάθονται συνεχώς. Στην αένα αυτή μετεξέλιξη πολλά στοιχεία χάνονται. Υπάρχουν όμως και ορισμένα τα οποία επιβιώνουν και τα οποία συμπυκνώμενα με τις νέες πραγματικότητες θα δώσουν νέες μορφές πολιτιστικής δημιουργίας. Και το ερώτημα που μπαίνει είναι, αφού η λαογραφική έρευνα δεν επιζητάει πλέον την αρχαιοποίηση των στοιχείων του λαϊκού πολιτισμού, γιατί σήμερα μιλάμε για προστασία και διάσωση των πολιτιστικών στοιχείων του παρελθόντος, που σε τελική ανάλυση ήταν δημιούργημα μιας άλλης κοινωνίας με τη δική της οργάνωση, τη δική της δομή. Μιλάμε, αγαπητοί μου, για προστασία των πολιτιστικών συλλόγων, των πολιτιστικών στοιχείων του παρελθόντος και κατ' επέκταση των συλλόγων που διατηρούν σήμερα, εξαιτίας των μεγίστων κοινοοικονομικών και τεχνολογικών εξελίξεων που συντελέστηκαν στον ελλαδικό χώρο. Αυτές συμπίπτουν με την σύσταση του σύγχρονου κράτους, δηλαδή το 1830, και φτάνουν μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι αλλαγές αυτές συντείνονται ακόμη περισσότερο εξαιτίας της μεγάλης μετακίνησης του πληθυσμού της αγροτικής κυρίως κοινωνίας προς τα αστικά κέντρα, αλλά και τα μεγάλα βιομηχανικά κέντρα του εξωτερικού, και εξαιτίας των μέσων ανάπτυξης συγκοινωνίας, καθώς επίσης
και του πολιτισμού που φέρνουν νέες μορφές ζωής στις πόλεις και στα χωριά. Είναι εποχή που η βιομηχανική εποχή παραχωρεί τη θέση της, ολοκληρώνει τον κύκλο της και οι κοινωνίες εισέρχονται στη μεταβιομηχανική. Παρατηρούνται δηλαδή αλλαγές στους κοινωνικούς, στους πολιτικούς θεσμούς, στα ιδανικά και στον τρόπο ζωής των κατοίκων της υπαίθρου. Ραγδαίες αυτές οι εξελίξεις, μαζί με την ανάπτυξη της τεχνολογίας, συντέλεσαν σταδιακά στην υποχώρηση των στοιχείων του λαϊκού πολιτισμού. Και όταν λέμε υποχώρηση, ασφαλώς αναφερόμαστε και στη μουσικογραφική μας παράδοση. Με τον όρο δε μουσικογραφική παράδοση αναφερόμαστε σε τοπικούς χορούς που διαμορφώθηκαν κάτω από ιδιαίτερες συνθήκες. Αυτή η τοπικότητα, σε συγκεκριμένη περίπτωση, που συμβάλλει και οδηγεί στο να διαμορφώσουμε την πολιτιστική μας ταυτότητα στην συγκεκριμένη περίπτωση. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι βασικές προϋποθέσεις του παρελθόντος δεν υφίσταται πλέον. Να λοιπόν γιατί λέμε ότι βρισκόμαστε σε μια κρίση της συλλογικής δημιουργίας των κοινωνικών ομάδων. Στη σύγχρονη αγροτική κοινωνία, οι χωροί δεν σχετίζονται πλέον με τις αγροτικές ασχολίες των κατοίκων της υπαίθρου, που βασική τους επιδίωξη ήταν η θεϊκή προστασία για την αναπτυγμένη παραγωγή. Ο χορός, παραδείγματος χάρη, Βερβιρίτσα Περπερίτσα, τον οποίο συναντούσαμε όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στις βαλκανικές χώρες, ήταν ένας χορός για επίκληση βροχής, έχει καταργηθεί. Στις μέρες μας όλες οι χορευτικές εκδηλώσεις έχουν περιοριστεί κατά πολύ. Ορισμένες μάλιστα δεν τελούνται καθόλου. Οι παραδοσιακοί γάμοι, παραδείγματος χάρη, και ορισμένα από τα πανηγύρια έχουν καταργηθεί. Τα γλεντοκόπια που γινόνταν με την αναχώρηση αυτών που ξενιτεύονταν, αλλά και αυτών που στρατεύονταν, έχουν καταργηθεί. Οι κοινωνικές αλλαγές όμως δεν συνέβαλαν μόνο στη μείωση των χορευτικών εκδηλώσεων, αλλά περιόρισαν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και τις λειτουργίες του χορού. Ο χορός, παραδείγματος χάρη, των κοριτσών, που τελούνταν παλιότερα σε κλειστό κύκλο, ένδειξη σεμνότητας και αγνότητας, που χορεύονταν στη Μιλιά, στο Μέτσοπο και στο χωριό Καλαρίτες, και στο οποίο συμμετείχαν τα κορίτσια όταν ερχόταν ο καιρός για να παντρευτούν, έχει καταργηθεί. Και καταργήθηκε γιατί καταργήθηκε και το έθιμο του προξενιού, ο θεσμός του προξενιού καλύτερα. Πολλά λαϊκά δρόμενα σήμερα έχουν καταργηθεί, που συνοδεύονταν από χορούς και τραγούδια. Παράδειγμα, ο χορός των νηφών στο χωριό ελληνικό της Υπήρου των Ιωαννίνων. Την ημέρα δηλαδή των Βαΐων, οι νύφες της χρονιάς πηγαίνουν στους δαφνώνες, ζαλώνονταν με δάφνες για την Κυριακή των Βαΐων, ερχόνταν σε ένα σάδι, ξεζαλώνονταν, τραγούδαγαν και χόρυβαν αλαπιασμένες με κλονάρι δάφνης, ιερό δέντρο η δάφνη, για την ευγωνία και την καλλιγωνία, και ειδικότερα να γεννήσουν αρσενικό παιδί. Ζαλώνονταν εκ νέου και πηγαίναμε στην εκκλησία για να υποθέσουν τα βάγια. Χτυπούσαν την καμπάνα. Χτυπούσαν την καμπάνα για να φύγουν τα κακά πνεύματα. Κάτι που παρατηρείται σήμερα και σε άλλα διαμερίσματα της χώρας μας, οι λεγόμενοι κουδοναρέοι. Αυτός είναι ο στόχος, να αποτρέψουν να διώξουν τα κακά πνεύματα. Χορός Καγκελάρης, που συναντούσαμε σε πολλά χωριά, σήμερα έχει περιοριστεί κατά πολύ. Χορεύεται βέβαια στους παπαδάτες. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι βασικές προϋποθέσεις του παρελθόντος δεν υφίστανται πλέον. Να λοιπόν γιατί λέμε ότι βρισκόμαστε σε μια κρίση της συλλογικής δημιουργίας των κοινωνικών ομάδων. Η απαξιωτική στάση της αστικής κοινωνίας και ειδικότερα της πρωτεύουσας προς τους κατοίκους της υπαίθρου, που ξεκίνησε τον 19ο αιώνα, συνεχίστηκε και στον 20ο αιώνα, μέχρι τη δεκαετία του 60.
Αυτή τη δεκαετία που έχει μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη μου, την οποία δεν θα ξεχάσω ποτέ, γιατί τότε κάποτε κάποιοι στην Αθήνα, με περηφάνεια και καμάρι, φορούσαμε την ιστορική φουστανέλα και χορεύαμε ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς. Τότε λοιπόν μας αποκαλούσαν βλάχους, όχι με την έννοια του βλαχόφωνα, αλλά με την έννοια του άξισο του χωριάτη. Φαίνεται όμως ότι οι ξένοι είχαν αντιληφθεί πολύ καλύτερα από εμάς την σημασία, την ιστορικότητα της μουσικοθετικής μας παράδοσης, των ηθών και των ηθήμων. Και αυτό αναδεικνύεται από το γεγονός ότι τα δύο αυτά έθιμα που αναφέρθηκα προηγουμένως, ο χορός των ηθών και ο Κακελάρης, που με τα καγγέλια ερχόταν πιο κοντά και ειδικότερα επί τουρκοκρατίας, περνούσαν διάφορα μηνύματα για μυστικές συναντήσεις, δημοσιεύτηκαν σε επιστημονικό περιοδικό και πολλά άλλα άρθρα. Συνέπειες βέβαια να ερευνήσω προσωπικά. Δεν έχει σημασία αυτό, δεν το αναφέρω γι' αυτό. Σε επιστημονικό περιοδικό της Αμερικής, το Chronicle Dance. Αυτό ενισχύεται ακόμη περισσότερο ότι ενώ η πρώτη διδακτορική διατριβή εκπονήθηκε στη Φιλοσοφική Σχολή στο Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας το 1989 και αφορούσε τους χορούς του Σεράκο, διδακτορικά είχαν δοθεί στο εξωτερικό χρόνια πιο μπροστά. Ήταν αυτή η υποτίμηση προς τη μουσικογραφική μας παράδοση, τα ήθη και τα ήθιμα. Φαίνεται όμως ότι αυτή την κρίση αντιλήφθηκε πολύ πιο γρήγορα από όλους μας το 1911 η Καλερόη Παρέν. Το ενδιαφέρον για την αρχαιότητα, το ενδιαφέρον της για την αρχαιότητα και κατά συνέπεια την διάσωση, τη διατήρηση και τη συνέχιση της μουσικογραφικής μας παράδοσης την οδήγησε στο να δημιουργήσει το Λύκειο των Ινίδων το 1911. Το παράδειγμα της ακολούθησε αργότερα το 1953 η Δώρα Στράτου, Τσαούλη και κάποιοι άλλοι περιορισμένοι σύλλογοι. Το παράδειγμα όμως αυτό, μάλλον τη σημασία της ύπαρξης της μουσικογραφικής μας παράδοσης των ηθών και των ηθήμων, φαίνεται ότι κάποιοι σερακιώτες το αντιλήφθηκαν πολύ νωρίς. Έτσι λοιπόν τότε το 1969 με πρωτοβουλία του δάσκαλου Χρήστου Παπαδημήτρη δημιουργήθηκε ως Σύνδεσμος Σερακετών Ιωαννίνων. Το δε έτος 1970 με πρωτοβουλία του γυμνασιάρχη και δασκάλου με τον Μιχάλη Τοδίκο και του Ηλία του Κατογιάννη, διευθυντής τότε στο Κεντρομείο, δημιουργήθηκε ο Σύνδεσμος Σερακετών Πρέβεζας. Το αμέσως επόμενο έτος δώσαμε την πρώτη μουσικογραφική παράδοση με μεγάλη επιτυχία στο στάδιο της Πρέβεζας. Με πρωτοβουλία των ίδιων αυτών ανθρώπων τέθηκαν και τα θεμέλια για την ανέργηση της Εκκλησίας μας της Αγίας Ειρήνης. Θα πρέπει όμως να αναφέρω και το γεγονός ότι το 1967, αν θυμάμαι, τον Απρίλιο, είχε πραγματοποιηθεί εδώ στο Δήμο Πρέβεζας μια άλλη κορυφτική εκδήλωση από σερακιώτισσες και σερακιώτες στο παλιό κινηματογράφο των Ακταίων. Ήταν μια πρωτοβουλία κάποιων ανθρώπων. Βλέπω τώρα, γιατί οι περισσότεροι έχουν φύγει από τη ζωή, τον Γιάννη τον Ευαγγέλο, τη Μαρία την Τζουμελέκα, ήταν από τους ανθρώπους αυτούς που συμμετείχαν σε αυτή την εκδήλωση. Κυρίες και κύριοι, ο Σύνδεσμος Σερακετών Πρέβεζας εδώ και 50 χρόνια συνεχίζει τις μουσικογραφικές του παραστάσεις όχι μόνο στο εσωτερικό αλλά και στο εξωτερικό. Σημαντική και αξιόλογη προσφορά του, συνεισφορά του στο πολιτιστικό γίγνεσθε. Εμείς έχουμε υποχρέωση να συμπαρασταθούμε σε αυτή τη σημαντική και αξιόλογη προσπάθειά του. Πρόσκοπη μου αναφέρω και το γεγονός ότι το Σεράκο, παρά τις συγκαιρίες εξαιτίας της ερρίκνωσης του πληθυσμού του, εξαιτίας της μετανάστευσης, κατάφερε μέσα στο πέρασμα του χρόνου να συντηρήσει και να διατηρήσει τη μουσικογραφική του παράδοση. Μέσα από τα πανηγύρια του καλοκαιριού. Αυτό γίνεται σε συγκεκριμένη περίπτωση
γίνεται φανερό και είναι τιμή για μας τους Σειρακιώτες. Αναγνωρίστηκε και επιβραβεύτηκε από την UNESCO με την ένταξη του Πανηγυρίου του Σειράκου το 15 Αύγουστο στο κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Συμπατριώτες μου, σήμερα υπάρχουν εκατοντάδες πολιτιστικοί σύλλογοι που αναβαίνουν τη μουσικογραφική μας παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα. Γι' αυτό, γιατί ο χορός, η μουσική και το τραγούδι, τα ήθη και τα έθιμα, είναι ο εθνικός μας θησαυρός, που πολύ ορισμένα τον υποτιμάνε, που πρέπει να διαφυλάξουμε σαν κόρεο οφθαλμού, γιατί συνδέει το παρόν με το παρελθόν, τους προγόνους με τους απογόνους μας. Η επίσημη πολιτεία, η οποία χαράσει και ασκεί την πολιτιστική της πολιτική, τόσο σε κεντρικό όσο και σε περιφερειακό επίπεδο, θα πρέπει να δημιουργήσει τις κατάλληλες εκείνες πολιτισμικές δομές πάνω στις οποίες τα ζωντανά κύτταρα θα αναπτύξουν τη δράση τους. Και το τελευταίο είναι, θα το πω, το 83-84, με πρότασή μου στην Γενική Συνέλευση του Τμήματος, έγινε η πρώτη ειδικότητα των υλικών παρουσιακών χωρών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχει κατοχύρωση του επαγγέλματος. Από οποιοδήποτε επάγγελμα, δυστυχώς διδάσκουν χορούς και τραγούδια και ειδικότερα σε μικρά παιδιά. Χωρίς να έχουν τουλάχιστον ένα πτυχίο από ένα παιδαγωγικό τμήμα. Συγχαίρω το Σύνδεσμο Σειρακετών που σήμερα έχει 2 καταξιωμένους δασκάλους με πτυχίο της ειδικότητας των υλικών παρουσιακών χωρών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον δάσκαλο. Ένας σύνδεσμος για την πόλη της Πρέβεζας, το Σειράκο και τον πολιτισμό, και συνεχίζουμε. Το κέντημα του μαντιλιού του Κώστα Κρυστάλλη, του ποιητή του βουνού και της Τάνης, που θα μας διαβάσει η Αγγελίνα, θέλει την κόρη σε κάποια ακρογιαλιά. Ένα μαντίλι που η μυστική του ύφανση γίνεται με τα δάχτυλα της ψυχής. Ένα ποίημα στην αγάπη που έχει τη δύναμη να κάνει δικό της ολόκληρο τον κόσμο. Στην άκρη του γυαλού ξανθεί κάθεται κόρη και οριόπλωμο λευκό χρυσοκεντάει μαντίλι. Μαντίλι του γαμπρού, του γάμου της κανίσκη. Τη θάλασσα κεντάει με τα νησιά της όλα, κεντάει τον ουρανό με τα λαμπρά του αστέρια. Τη γη με τα πολλά και με τα ωραία λουλούδια. Κεντάει και ένα βουνό ψηλό και μέγα. Το χάραμα γλυκά προβάλλει στην κορυφή του. Και βάφει την κορυφή και του ουρανού η λουρίδα ροδόλευκη. Νερά καθάρια και ασημένια, τα διάπλατα πλευρά ξετρέχουν και βλακώνουν. Χιλιόχρονα, παλιά, βαθιά ισιωμένα ορμάνια και εντάσσει στις λαγκαδιές με πράσινο μετάξι. Στους όχτους, στα ριζά, κοπάδια σπρολογάνε και φαίνονται οι βοσκοί και στο όμορφο κεντίδι, φλογερές, λες και ακούς, λες και γρικά στραγούδια, βελάσματα βραχνά και ήχους από τρουκάνια. Στα πόδια του βουνού κεντάει γαλάζια λίμνη και καλαμιές χρυσές. Ένας ψαράς στην άκρη, πεζόβολον κρατεί και δόλωμα ετοιμάζει. Κάμπον πλατή, με σμαραγδένιο νήμα, ολόκληρα κεντάει και στη μέση από τον κάμπο πλωτά με σιγιαλό και δίφωτο ξεμπλάζει. Με δάφνες, με μυρτιές και με δασιά πλατάνια. Μαϊδόνια με φωλιές και στο πανόριο ξόμπλι, το φλίβο του νερού θα ρίξει και ακούς τη δάχνη στο μυρό, τη μυριάς, θα ρίξει και ανασένεις, πως τον κελαϊδισμό των αηδονιών ξανοίγεις, πως νιώθεις το απαλό της φλουριάς μουρμούρι. Στην ακροποταμιάν, αλάφι ζωγραφίζει, που σκύπτει στα νερά να πιει τα κρυσταλλένια και ξάφνουσα ο αιτιά στην πλάτη το λαβώνει, και στρέφεται αυτό, κοιτάει με πόνο την πληγή του, πάσχει να απαλλαχτεί, δεν δίνεται το μαύρο. Και από τον ουρανό, από τα δέντρα γύρα, βοήθεια λέει ζητάει. Ολόγυρα από τον κάμπο, πλήθος μικρά χωριά κεντάει, χωράφια ολούθε, με ολόχρυσα σπαρτιά και θυμονιές με αλόνια, πράσινα αμπέλια αλλού με κίτρινα σταφύλια, κίτρινα στα φλουριά, και όμορφα κοπελούδια, που μπαίνουν με πλεχθά καλάθια και τριγάνι. Γάμον αρχοντικό σε ένα χωριό πλουμίζει, με νύφη, με γαμπρό, με φλάμπουρα, με ψίκι. Δράχους αλλού κεντάει και λάμνες και νεράιδες. Και δάει και ένα γελό με ζαφυρένια πλάτια. Στην άκρη του γελού, την ίδια τη θωριά, ολοφάνηρη ιστορή από ομορφιά και νιώδη. Και πλούτον και αρχοντιά, και στα λευκά της χέρια το αργό χειροκρατεί το ριόπλωμο μαντίλι. Μαντίλι του γαμπρού, του γάμου της κανίσκη. Ανάρια το κρατάει και όλο του λέει τραγούδια. Μαντίλι πλουμερό και χρυσοκεντημένο. Ποιος να είναι ταχωνιός που θα σε αποκτήσει. Ποιος να είναι ταχωνιός που με ένα δαχτυλίδι, μαντίλι μου ακριβό, κανίσκη θα σε πάρει. Ποιος να είναι ταχωνιός που με ένα φίλημά του, γλυκό και φλογερό, από το λευκό μου χέρι, στην κλίνη την αγνή θα μου οδηγήσει νύφη. Ποιος να είναι τάχα αυτός, πείτε μου εσείς ζεντράκια και εσείς καλά πουλιά.
Μουρμούρισέ μου αγάλια και εσύ γαλανέ ουρανέ μου, εσύ φτερουγιαστέ και καθαρέ λογισμέ μου. Γιατί δεν μου το λες, γιατί δεν μου τον δείχνεις, γιατί μια ωραία βραδιά κρυφά δεν μου τον φέρνεις, σαν όνειρο χρυσό γλυκά στην αγκαλιά μου. Τη θάλασσα κεντάει και τα νησιά της όλα, μας λέει ο Κώστας Κρυστάλλης. Αλλά κεντάει και ένα βουνό, ψηλό, ψηλό και μέγα. Πρωταθλήτρια Ολυμπιονίκης μητέρα η Αθανασία Τσουμελέκα. Οι επιτυχίες της και η αφοσίωσή της στο άθλημα την έχουν καταστήσει πραγματικό αστέρι του στίβου και η ιστορία της αποτελεί πηγή υπερηφάνειας όχι μόνο για μας αλλά και για ολόκληρη την Ελλάδα. Η Αθανασία Τσουμελέκα έχει κατακτήσει πολλά μετάλλια και τίτλους σε παγκόσμια πρωταθλήματα και Ολυμπιακούς αγώνες. Αυτό που κάνει την Αθανασία Τσουμελέκα ξεχωριστή είναι το μοναδικό στυλ και η τεχνική της απόδοση. Η ικανότητά της να ξεπερνά τις προκλήσεις στην πίστα και στάλματα εκπλήσει ακόμη και τους ανταγωνιστές της. Ιδιαίτερα απλή και προσιτίος άνθρωπος, με πειθαρχία, παθιάζεται και αφοσιώνεται σε ό,τι καταπιάνεται. Τώρα τελευταία άνοιξε μια καινούρια σελίδα στη ζωή της, αυτή της υποκριτικής και του θεάτρου. Η Αθανασία με πλούσιο φιλανθρωπικό έργο κάνει πράγματα που αγαπά και πιστεύει και καταφέρνει με επιτυχία να καλύπτει τους πολλαπλούς ρόλους της χαμογελώντας. Η δικιά μας Αθανασία όπως την έχουμε γνωρίσει, των χαμηλών τόνων αλλά και των υψηλών στόχων. Αθανασία, ο λόγος σε σένα. Πολύ καλημέρα σας. Θα μπορούσα απλά να πω μια πρόταση και να κλείσω να κατέβω για τη σημερινή μου προσφορά σήμερα, ότι απλά θα ήθελα μετά από 50 χρόνια να υπάρχει κάποιος σαν τον κύριο Δήμα να μας τα λέει έτσι ωραία. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την πάντα πολύ μεγάλη αγκαλιά που έχω εδώ στο σπίτι μου, στην πόλη μου και στο Σιράκο τα τελευταία χρόνια που με έχετε φέρει πολύ κοντά σας. Με το να χαιρετάω με τίτλους δεν είμαι καλή, αλλά θα πω ένα καλησπέρα αγαπητέ πατέρα και επίσημη προσκεκλημένη. Και μιας και είναι η μέρα σήμερα και πριν έρθω εδώ παρευρέθηκα σε μια άλλη εκδήλωση. Μιας και η μισή μου καταγωγή είναι ποντία, δεν μπορώ να μην ευχηθώ χρόνια πολλά απανταχού ποντίων και να φωνάξω κάτι που είναι για όλους μας, να είμαστε πάντα μάχημοι για τα πιστεύω μας. Είμαι και κοντή. Κανείς μας δεν ξεχνά, λοιπόν, όσα έχουν γίνει, αφού πρώτα όμως πρέπει να μάθουμε την ιστορία μας. Η σχέση μου με το Σιράκο ξεκίνησε ως εξής. Με θυμάμαι παιδί δημοτικού, καθαρά Δευτέρα, να μας πηγαίνει ο μπαμπάς μου να μάθουμε το χωριό του. Τότε δεν ήταν κατοικήσιμο και μου είχε φανεί ένα χωριό φάντασμα, αλλά καταπληκτικό. Τα ποδαράκια μου μικρά και ήμασταν με τις αγιονάρες και μέχρι να φτάσουμε στο κέντρο της πλατείας με το μεγάλο πλάτανο που δυστυχώς τώρα δεν έχουμε. Ήταν μια περιπέτεια πολύ μεγάλη για μένα. Μου είπανε πως μπορεί να υπάρχει και ο πρόεδρος του χωριού εδώ. Πέρασαμε ένα μαγικό τριήμερο, παρότι όμως καθαρά Δευτέρα εμείς οι αμαρτωλοί ψήναμε παϊδάκια. Γνωρίζαμε βέβαια ότι δεν ήταν σωστό, δεν έπρεπε. Είχαμε νηστεία, αλλά παρατυπούσαμε. Είχε ήδη μπει μέσα μου ως παιδί τα ήθη και τα έθιμα και ας ήμασταν παράνομοι την ημέρα εκείνη. Είμαι μεγαλωμένη με δύο γιαγιάδες που η μια κάθε γιώμα ξάπλωνε στο λότσο της. Είχα ακούσει αρκετές ιστορίες που μας τις έλεγαν σαν παραμύθια. Ίσως έτσι απέκτησα και ενσυναίσθηση και είμαι λίγο ευαίσθητη. Ίσως έτσι ξέρω σχεδόν όλα τα έθιμά μας και προσπαθώ να τα ανασύρω κάθε φορά που είναι η γιορτή τους. Μετά την νίκη μου στους Ολυμπιακούς Αγώνες ήταν η δεύτερη φορά που επισκέφθηκα το χωριό μας. Μια τιμή τεράστια για εμένα. Με ντύσανε με την παραδοσιακή φορεσιά, κορίτσια που ήταν τόσο χαμογελαστά και όμορφα. Και ήταν πραγματικά ένα παραμύθι για μένα που άρχισα να έρχομαι κοντά στο χωριό και σας ευχαριστώ από καρδιάς για εκείνη τη μέρα, τη θυμάμαι και συγκινούμε. Το 2015 ήρθε ο καιρός να δείξω το χωριό
στα δικά μου πλέον παιδιά, αυτά που με έκαναν να θέλω να γνωρίσω τις ρίζες μου. Και πήγαμε, ήρθαμε. Από τότε η σχέση μου όλο και επενδύεται τόσο από τις ανθρώπινες σχέσεις που δημιουργήθηκαν, όσο και από την αγάπη μου για τον τόπο αυτό. Μέσα από ένα τσιπουροπότη, αν και πρεβεζάνο ουζοπότη, αλλά έχουν αλλάξει, πίνουν τσίπουρο και οι πρεβεζάνοι πλέον, έμαθα για τα μονοπάτια μας, που ήταν τότε κλειστά και γεμάτα βάτα, κλαριά και απροσπέλαστα. Την επόμενη μέρα, μισομεθυσμένη ακόμα, με τον κύριο Θεμιστοκλή το γείτονα, με τον κύριο Νίκο Γκίζα, με τον Γιώργο, τον πρόεδρό μας, ανοίξαμε τα μονοπάτια με τις γκλίτσες. Χύσαμε υδρότα παρέα όλοι μαζί και συνάμα έτσι αγαπηθήκαμε και ήρθε ο επαναπροσδιορισμός στις σχέσεις μου με την κοιτίδα των προγόνων μου και δηλώνω παρούσα σε κάθε προσκλητήριο πλέον. Το 2017 δημιουργήθηκε ο αγώνας του χωριού μας Σιράκο Trail Run και έτσι χρωματίστηκαν τα μονοπάτια μας από τα μπλουζάκια των αθλητών. Μπήκαμε στον αθλητουρισμό. Το 2021, μετά από πρόσκληση του Προέδρου, συμμετείχα στην Επιτροπή για τον εορτασμό των 200 χρόνων από την Επανάσταση του 2021 και πετύχαμε την ένταξή μας στο πρόγραμμα Ελλάδα 2021 και τη χρηματοδότηση ενός ιστορικού ντοκιμαντέρ που σύντομα θα μπορέσουμε να το δούμε και στις οθόνες μας. Κάποιοι που είναι πολύ addicted με το χωριό το είδανε το περασμένο καλοκαίρι. Η σχέση μου λοιπόν με το χωριό είναι σαφής, όπως φυσικά είναι σαφής και η σχέση μου με την Πρέβεζα. Και σήμερα ανοίγει μια άλλη σχέση, η σχέση με την Πρέβεζα Σιράκου. Κύριε Πρόεδρε, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή αυτή και το βήμα που μου δίνετε να μιλήσω και θα πω ότι είναι η πρώτη φορά που μιλάω ως εκπρόσωπος συνδέσμου, γιατί πάντα μίλαγα για όσα έχω καταφέρει ή όσα δεν έχω καταφέρει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως υπόθηκε και τονίστηκε, σκοπός του συνδέσμου φυσικά όλων των πολιτιστικών συλλόγων είναι η διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς των ομάδων, των οποίων εκπροσωπούν. Αλήθεια όμως, έψαξα να βρω τι είναι πολιτιστική κληρονομιά ακριβώς. Η πολιτιστική κληρονομιά κάθε τόπου είναι το στοιχείο που το χαρακτηρίζει, αλλά και τον ξεχωρίζει ως μοναδική ψηφίδα στον σύνολο των πολιτισμών. Οφείλει ο σύνδεσμος με τη βοήθεια του κράτους, αλλά και του λαού, να διατηρεί, να προάγει και είναι η βάση για την εξέλιξη και φυσικά την τοπική αυτοδιοίκηση. Οι πολιτιστικοί σύλλογοι διεθνώς, όπως είπε και ο κύριος Πρόεδρος, δημιουργήθηκαν για να διασφαλίσουν, να διατηρήσουν, να αναδείξουν την τοπική τους κληρονομιά, καθώς και για να διαπαιδαγωγήσουν, να εκπαιδεύσουν τους πολίτες ηθικά, πνευματικά, αλλά και σωματικά. Η έννοια της πολιτιστικής κληρονομιάς έχει εξελιχθεί σε όλο τον κόσμο και αν είχε προσωπικότητα, μπορεί και να μου έμοιαζε, είναι πολυσχηδής. Καθώς η εξέλιξη ανά δεκαετίες της έδωσε τη δυνατότητα να έχει πολλές προσλαμβάνουσες, ώστε να βλέπει ευρυγόνια, όπως βλέπει και ο φακός που μας παίρνει τώρα. Ο χαρακτηρισμός πολιτιστική κληρονομιά δόθηκε από την UNESCO και αφορούσε την κληρονομιά των φυσικών έργων και των άειλων χαρακτηριστικών γνωρισμάτων μιας ομάδας ή κοινωνίας που κληρονομούνται από τις προηγούμενες γενιές, διατηρούνται στο παρόν και απονέμονται. Απονέμονται είναι πολύ μεγάλος τίτλος και πολύ σημαντικό στις μελλοντικές γενιές προς όφελός τους. Η πολιτιστική κληρονομιά έχει 3 κατηγορίες. Μνημεία, που συμπεριλαμβάνονται αρχιτεκτονικά έργα, γλυπτική, ζωγραφική, επιγραφές, κατοικίες και έχουν παγκόσμια αξία. Σε ομάδες κτηρίων ή συγκροτημάτων με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική δομή ή ομογένεια, ιδιαίτερη γεωγραφική θέση και έχει καθολική πορεία στο ρου της ιστορίας. Τέλος, τα τοπία που φιλοξενούν ανθρώπινα έργα ή δημιουργήματα της φύσης και περιοχές στις οποίες υπάρχουν αρχαιολογικοί χώροι παγκόσμιας αξίας από ιστορική, αισθητική, εθνολογική ή ανθρωπολογική σκοπιά. Υπάρχει η υλική και η άλλη πολιτιστική κληρονομιά. Η πολιτεία υιοθέτησε τον όρο άειλα πολιτιστικά αγαθά και άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Είναι εκφράσεις, δραστηριότητες, γνώση, πληροφορία, ήθη και έθιμα, χωρί, δρόμενα,
πρακτικές, αναπαραστάσεις, αντικείμενα, πολιτιστικοί χώροι που συνδέονται με τις όποιες κοινότητες, ομάδες και κατά περίπτωση τα άτομα γνωρίζουν και αποτελούν την πολιτιστική κληρονομιά τους. Συγκεκριμένα οι προφορικές εκφράσεις, παραδείγματος χάρη, περιλαμβάνονται και αυτές, όπως και η γλώσσα μας που θέλω να μάθω. Οι τελετουργίες, οι εορταστικές εκδηλώσεις, οι τέχνες του θεάματος, χορός, μουσική, λαϊκό θέατρο, παραδοσιακές καλλιέργειες, εθνοβοτανική, λαϊκές αντιλήψεις, όπως παραδείγματος χάρη για τα μετεωρολογικά κτλ., η φαντική, η αγγεωπλαστική. Οι άειλοι όμως με την υλική πολιτιστική κληρονομιά έχουν μια σημαντική διαφορά. Οι άειλοι εύκολα μπορεί να χαθεί. Μέρος ή όλο το κομμάτι με το πέρασμα των χρόνων, αφού ο τρόπος παράδοσης από γενιά σε γενιά είναι μόνο ο προφορικός λόγος και το μεράκι μας. Και χρειαζόμαστε υλικοτεχνική υποδομή για να κρατηθεί σχεδόν στο ακέραιο αυτή η κληρονομιά μας. Αρμοδιότητα για την προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς σχεδόν αποκλειστικά έχει αναλάβει ο Πολιτιστικός Σύλλογος και είναι ένα δύσκολο και υπεύθυνο έργο. Λόγω των εποχών που αλλάζουν συνεχώς. Άλλα πράγματα είχαμε ανάγκη τότε, άλλα τώρα. Έτσι, ορισμένες φορές κρίνεται απαραίτητη η στήριξη άλλων φορέων ή δωρητών, ώστε να μην οδηγηθεί στην εξαφάνιση το κάθε στοιχείο μας της πολιτικής κληρονομιάς. Σημαντική είναι η συμβολή και η δράση των τοπικών φορέων, που είστε εσείς όλοι, που μπορείτε να διατυπώσετε καλύτερα τις προτάσεις, μιας και οι εμπειρίες σας είναι πολλές. Επίσης, με σύμπραξη και συμμετοχή των τοπικών κοινοτήτων, των κατοίκων και των παραγωγικών δυνάμεων. Μπορούν να γίνουν πραγματικά πάρα πολύ όμορφα, μικρά, αλλά και μεγάλα θαύματα. Όραμα θέλουμε και πάθος. Αυτά είχα κι εγώ καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας μου, παρά τις δύσκολες συνθήκες. Έτσι κι αλλιώς ξέρουμε ότι ο δρόμος δεν είναι ποτέ στρωμένος. Πάντα πρέπει να προσπαθούμε. Η παρούσα κατάσταση αποτυπώνει το πόσο έχει αλλάξει η οικονομική βιωσιμότητα των πολιτιστικών συλλόγων. Όχι μόνο των δικών μας, φυσικά όλων. Και οι παράγοντες είναι αρκετοί. Αναφορικά θα πω ότι είναι η οικονομική κρίση που απέτρεψε σημαντικό μέρος πληθυσμού να προβαίνει σε δωρεές και χορηγίες, όπως γινόταν τα προηγούμενα χρόνια, όπου οι σύλλογοι εισέπραταν σημαντικό ποσό από επιφανείς πολίτες, καθώς και οικίματα για στέγαση. Οι προτεραιότητες των ανθρώπων έχουν αλλάξει. Έλλειψη χρόνου και χρημάτων αντιμετωπίζουν ως πολυτέλεια την ενασχόληση με το σύλλογο. Η πανδημία του κορονοϊού απομάκρυνε πάρα πολύ κόσμο από τους συλλόγους εξαιτίας της αδράνειας μέσω της καραντίνας. Έτσι, τόσο ο δικός μας σύλλογος, όσο και πολλοί ακόμη, δεν έχουν συγκεκριμένο τόπο στέγασης και δεν κάνουν δράσεις αρκετές για να επιβιώσουν. Και έτσι επιβιώνουν δύσκολα. Τέλος, τα προηγούμενα χρόνια οι σύλλογοι επιχορηγούνταν από το Υπουργείο Πολιτισμού και τη Δημοτική Αρχή της πόλης, γεγονός το οποίο δεν γίνεται πλέον, αν και εγώ άκουσα πράγματα που θα γίνουν. Το έργο των συλλόγων συνεχίζεται χάρη στην επιμονή, την υπομονή και τον ενθουσιασμό που επιδεικνύουν οι εθελοντές. Προσωπικά προσκαλώ όλη την νεολαία και όλο τον κόσμο να ασχοληθούμε ενεργά με το Σύλλογο για το δικό μας καλό και για αυτά που θα αφήσουμε ως άβρα, ως ύλη, ως οντότητες σε αυτόν τον τόπο. Να ασχοληθούμε με τον πολιτισμό μας με αγάπη και όχι για να έχουμε έναν τίτλο του ανήκουμε. Ας φέρουμε τους έφηβους κοντά μας που έχουν διαφορετικό τρόπο διασκέδασης και όλα όσα λέμε τώρα όλη την ώρα τους φαίνονται βαρετά, διάφορα και ξεπερασμένα. Δεν φταίνε τα παιδιά. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι, αλλά οι καιροί αλλάζουν. Δεν εμείς είμαστε υπεύθυνοι, δεν ξέραμε, μαθαίνουμε και από εμπειρία. Πρέπει να μεταδώσουμε όσα γνωρίζουμε στους νέους και να τα φέρουμε κοντά μας. Η ευθύνη βαραίνει το Σύλλογο, που όλοι μαζί πρέπει να πλαισιώσουμε και να κερδίσουμε έδαφος, χωρίς να χάσουμε ίχνος της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Και όπως τα έγραφα, όλα αυτά και από αυτά που έχω ακούσει, νομίζω ότι χρειάζεται πάθος και διαφήμιση. Να λυθούν τα προβλήματα τα λειτουργικά, στέγαση, απόκτηση προσωπικού, συντονισμό και οργάνωση δραστηριοτήτων του Συλλόγου, λύση των οικονομικών προβλημάτων, κινητοποίηση των μελών για χορηγίες, ανάδειξη δράσεων έτσι ώστε να προσελκύσουμε κόσμο, κοινοτική χρηματοδότηση μέσω προγραμμάτων. Καθήμενοι εδώ σκεφτόμουν ότι πρέπει να γίνονται εκπαιδευτικές εκδρομές στο χωριό μας για να γνωρίζουν από πολύ μικρά τι χωριό έχουμε και τι μπορεί να τους δώσει. Γενικά πρέπει να είμαστε ένα, πρέπει να γίνουμε ένα. Είναι για το καλό όλων η ανάμνηση των προγόνων μας, ηθική ικανοποίηση
Δική μας, μέσω της ανάπτυξης και της δημιουργίας, κληρονομιά για τον μέλλον. Όπως είπα, οι ρίζες μας όσο μεγαλώνουμε κατανοούμε πόσο σημαντικές είναι και πόση δύναμη έχουν. Νιώθω ότι όταν γεννιόμαστε είμαστε ένας σπόρος που μας πετάνε εκεί που γεννιόμαστε. Σιγά σιγά μεγαλώνουμε, ριζώνουμε, προσπαθούμε να ριζώσουμε από τον τόπο τον οποίο καταγόμαστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να είμαστε όλοι ένα και δυνατοί. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Τσουμαλέκα. Εικόνες, μνήμες και συναισθήματα από αυτόν τον δρόμο της ψυχής που ενώνει την Πρέβεζα με το Σιράκο και το Σιράκο με την Πρέβεζα. Βοσκαρούδικα κοπέλια. Έτσι στάνες να πληθύνουν, να προκόψουν, να χιλιάσουν τα καλά σας τα κοπάδια. Πείτε, αυτό το μονοπάτι πού να πάει, γιατί είμαι ξένος. Στο παλιόκαστρο διαβάτη. Διαβάζει η Ράνια. Στα παλιά χρόνια, κάποιος βασιλιάς του τόπου, μια μονάχη κόρη είχε. Κόρη αγνή σαν την δροσούλα και όμορφη σαν την αυγή. 2 λεβέντες αντριωμένους λάβωσαν η ομορφιά της. Ήλιος στην οριότη ο ένας, άστρο της αυγής ο άλλος. Τους αγάπησε και η κόρη και έλειωνε σαν το κερί. Μη γνωρίζοντας η μαύρη, ποιον να αφήσει, ποιον να πάρει. Την τυρά χαμνεί ο πατέρας, νοιάζεται το μυστικό της και με τα ψαρέματά του το έβγαλε στα χείλη της. Λέει στερνά: Βουλιούμε, κόρη, κάστρο να ψηλό να χτίσω. Και αυτόν ποταμό στη χώρα το νερό χτιστό να φέρει. Άνθρωποι του παλατιού μας σήμερα θα διαλαλήσουν στο λαό τον ορισμό μου. Ας έρθουν τα παλικάρια, ένα στο νερό να αρχίσει, το χτιστό το κάστρο άλλος, και αύριο, ώσπου να γύρει ο ήλιος, πρώτος όποιος το σκολάσει, θέλει σου να γίνει εκείνος. Άρχιψαν τα παλικάρια. Κείνος πόχτισε το κάστρο, ως το μεσημέρι απάνω, έτοιμα, πελεκυμένα αράδιασε τα μάρμαρά του. Μάρμαρα βαριοκομμένα, χάλαρα θεόρατα. Πήρε και έκλωσε ο ήλιος. Χτίζεται το κάστρο όλο ένα. Στο βασίλεμά του ακέραιο προόλεψε ψηλό και μέγα και έλαμπε σαν κρυσταλλένιο στις στερνές του αχτίδες. Τρέχει ο νιός για το παλάτι. Μέσα από το δρόμο, αχ, τα σύνεργα θυμάται. Το είχε πει και ο βασιλιάς, πως γυρίζοντας καθένας και τα σύνεργα να φέρει. Σταματάει, γυρίζει ο πίσω, μια που κέντρα θέλει ο ήλιος. Πάει, αρπά τα σύνεργά του και γυρνά μονονεπιάς στο παλάτι, αλλά φτιασμένος από το δρόμο και από το τρεχιό. Μέσα στο πρώτο σκαλοπάτι φτάνει το άλλο παλικάρι, έτοιμο να ανέβει απάνω. Με ταπίδρομο, με ορμή, θέλει να τον προσπεράσει. Απλώνει αυτό να τα εμποδίσει. Πιάνονται, έρχονται στα χέρια και αγριεμένα σαν λιοντάρια, με τα σύνεργα χτυπιούνται, πολεμά να σκοτωθούν. Η όμορφη Βασιλοπούλα, που στο παραθύρι απάνω, με καρδιόχτυπο ακαρτερεί να δεχτεί το τέρι της, βλέποντας το τζακωμό τους, τρέχει να τα ξεχωρίσει. Όμως σε αίματα πριγμένα τα άβρε η αγλίκαντη τα δυο. Αυτή λείπει από τον καημό της, κλείστηκε στο κάστρο της και όρκον όμνεψε στον κόσμο να μην βγει, να μην ειδωθεί. Κάποτε, ύστερα μια μέρα, βούλιαξε το έρμο κάστρο, κι ούτε η κόρη εξαναφάνει. Μονάχα το βράδυ, σύντα βασιλεύει ο ήλιος, σύντα ανάβονται τα αστέρια, από του κάστρου τα βουλίδια και από τα χαλάσματα, λένε πως βγαίνεις προντιμένη, σαν σιχιό, σαν φάντασμα. Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι και με οδηγό τα πρακτικά των συνεδριάσεων του Συνδέσμου θα ταξιδέψουμε στο παρελθόν και θα ξυπνήσουν μνήμες στους νεότερους, στους παλαιότερους, δίνοντας γνώσεις στους νεότερους. Το οπτικοποιημένο υλικό που ακολουθεί βασίζεται στα πρακτικά των συνεδριάσεων που αντανακλούν την πολυμορφία των δράσεων του Συνδέσμου. Θα θυμηθούμε σημαντικά γεγονότα που ανέδειξαν το πλούσιο ιστορικό παρελθόν του Συνδέσμου Σιρακετών Πρέβεζας μέσα από εκδηλώσεις, εκδόσεις, ημερίδες, χωροεσπερίδες, συναντήσεις που κατέγραψαν το σημαντικό λαογραφικό πλούτο του Σιράκου και δημιούργησαν σημαντικούς πολιτιστικούς θεσμούς. Η Βασιλική Δρόσου στο μικρόφωνο. 1η Μαρτίου 1970 είναι η πρώτη πράξη και το πρώτο διορισμένο Διοικητικό Συμβούλιο σαν Σύνδεσμο Σιρακιωτών Παράρτημα Πρέβεζας. Πράξης πρώτη. Σήμερον την 1η του μηνός Μαρτίου του έτους 1970, ημέραν της εβδομάδος Κυριακήν και ώραν 4 μετά μεσημβρίας εν Πρεβέζη, και εν τη οικία του κυρίου Μιχαήλ Λαβίκου, συνήλθομεν η δια της υπαριθμών πρώτης
8 Δευτέρου 1970 πράξεως του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Συρακιωτών, διοριστέντες ως μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, του εν πρεβέζη τμήματος του εν λόγω συνδέσμου, ήτι ή Ηλίας Κατογιάννης ως πρόεδρος, Μιχαήλ Λαβδίκος ως γραμματεύς, Γεώργιος Σιγκούνας ως ταμείας, Γεώργιος Στέφας, Ιωάννης Βαγγέλης, Νικόλαος Βαγγέλης και Απόστολος Γιώργας ως μέλη εις πρώτην τακτικήν συνεδρίασιν προς συζήτησιν και λήψην αποφάσεως επί του κάτωθι θέματος. Ανάλυσης του καταστατικού του Συνδέσμου Συρακιωτών, αποδοχή ή μη του διορισμού ως μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. 22 Οκτωβρίου 2016. Απόφαση για εκδήλωση τιμής και μνήμης στους αδικοχαμένους Συρακιώτες της περίοδου 1940 με 49. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στις 11 Αυγούστου από το Σύνδεσμο Συρακιωτών Πρέβεζας και την κοινότητα Συράκου. Εκφωνήθηκαν ομιλίες στο Συνεδριακό Κέντρο Κώστας Κρυστάλλης, ακολούθησε επιμνημόσυνη δέηση στο Μνημείο Ηρώων και τα αποκαλυπτήρια αναθεματικής πλάκας και προσκλητήριο νεκρών. 31 Μαΐου 2017. Απόφαση για τη συμμετοχή του Συνδέσμου στο 5ο Θερινό Σχολείο Τζουμέρκων και Νοτιοανατολικής Πίνδου με τίτλο «Αρωματικά φυτά και βότανα» στο Συράκο από 27 Αυγούστου έως 1 Σεπτεμβρίου 2017. Το Θερινό Σχολείο Τζουμέρκων και Νοτιοανατολικής Πίνδου λειτουργεί υπό τη σκέπη του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας του Τμήματος Ιστορίας, Αρχαιολογίας και Κοινωνικής Ανθρωπολογίας. Είναι δε πνευματικό έργο του Ευάγγελου Αβδίκου, καθηγητή του Πανεπιστημίου. 26 έως 31 Αυγούστου 2018. Συμμετοχή του Συνδέσμου στο 6ο Θερινό Σχολείο στο Συράκο με θέματα πανηγύρια μας. 25 έως 31 Αυγούστου 2019. Συμμετοχή του Συνδέσμου στο 7ο Θερινό Σχολείο στο Συράκο με θέμα «Τρογοπίνοντας, πολιτισμικές και κοινωνικές προσεγγίσεις της αγροδιατροφικής παράδοσης». 17 Οκτωβρίου 2017. Απόφαση επανατεθήσης πρότασης μετονομασίας της Λεωφόρου Ιωαννίνων σε Κώστα Κρυστάλλη και της οδού Αλαμάνα σε οδό Χριστοφόρου Ρίζου, Δωρητή Ευεργέτη, στη Δημοτική Αρχή Πρέβεζας. 21 Ιουλίου 2018. Εκδήλωση με αφορμή τον εορτασμό των 150 χρόνων από τη γέννηση του ποιητή, του βουνού και της Τάνης, Κώστα Κρυστάλλη, παρουσία του Ανωτάτου Πολιτιακού Άρχοντα του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, κυρίου Προκοπίου Παυλόπουλου, ως μια από τις σημαντικότερες στιγμές της νεότερης ιστορίας στο Συράκο. Μια αναδρομική συγγνώμη εξέφρασε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος κατά τα αποκαλυπτήρια προτομής του Κώστα Κρυστάλλη στο Συράκο για όσα δεν έκανε η πολιτεία όταν ο Κώστας Κρυστάλλης ήταν ζωντανός, αλλά και μετά το θάνατό του για να τιμηθεί το έργο του όπως του αρμόζει. Ευτυχώς το έργο αυτού αναγνωρίζεται από εκείνους που πρέπει. Αλλά εύχομαι η πολιτεία εφ' εξής να πράξει και εκείνη το δικό της χρέος, τόνισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Να έχετε δύναμη και να συντηρείτε τη μνήμη του σε αυτόν τον ιερό τόπο, τον ευλογημένο τόπο. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ, είπε. Η Δημοτική Αρχή Πρέβεζας διαχρονικά δεν αποδίδει, ακόμα μετά από 156 χρόνια από τη γέννηση του ποιητή, την πρέπουσα τιμή που του απέδωσε ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας. Η πολιτεία ακόμα δεν αποδίδει διαμέσου του προσώπου του ποιητή στους Πρεβεζάνους Συρακιώτες που κατοικούν τα τελευταία 400 χρόνια στην περιοχή της Πρέβεζας, τον δέοντα σεβασμό. Ο Σύνδεσμος επιμένει στην απόδοση ελαχίστου σεβασμού προς τον ποιητή, αλλά και στους ίδιους τους Πρεβεζάνους με καταγωγή από το Συράκο, με την μετονομασία της Λεωφόρου Ιωαννίνων σε Λεωφόρο Κώστα Κρυστάλλη. 6 και 7 Οκτωβρίου 2018. Διημερίδα για τα 150 χρόνια από τη γέννηση του ποιητή Κώστα Κρυστάλλη με το Δήμο Βορείων Τζουμέρκων και το Δήμο Πρέβεζας στα πλαίσια των εκδηλώσεων που προγραμμάτισε ο Δήμος Βορείων Τζουμέρκων με τίτλο
2018, έτος Κώστα Κρυστάλλη, 150 χρόνια από τη γέννηση του ποιητή στην Πρέβεζα. Ο Σύνδεσμος Συρακιωτών Πρέβεζας στις 12 Οκτωβρίου 2019 πραγματοποίησε στα κάτω Λεχόνια Βόλου εκδήλωση τιμής και μνήμης για τη Σοφία Τοπάλη με καταγωγή από το Σιράκο και τη μητέρα της Λουκία, οι οποίες απαγχωνίστηκαν από τους Ναζί κατακτητές και τους ντόπιους συνεργάτες τους στις 7 Ιουλίου 1944 στο χωριό κάτω Λεχόνια Βόλου. 23 και 24 Νοεμβρίου 2019. Συμμετοχή συνδέσμου με το χορευτικό στα γυρίσματα της εκπομπής «Το αλάτι της γης» στο Συνεδριακό Κέντρο Σιράκου. Η εκδήλωση μεταδόθηκε από την ΕΡΤ στις 5 Γενάρη 2020. 15 και 16 Οκτωβρίου 2021. Διοργάνωση επιστημονικού συνεδρίου «Ο Ιωάννης Κολέτης και η εποχή του» από το Σύνδεσμο Συρακιωτών Πρέβεζας σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, την Περιφέρεια Ηπείρου, ΠΕ Πρέβεζας και τους Δήμους Πρέβεζας και Βορείων Τζουμέρκων στο Πολιτιστικό Κέντρο Δήμου Πρέβεζας, αίθουσα Νικόλαος Κονεμένος. Σύμφωνα με το δελτίο τύπου του συνεδρίου, το συνέδριο εντάσσεται στα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821. Ο Κολέτης μετήχε ενεργά και στην Επανάσταση του 1821 και σε όσα ακολούθησαν, αλλά και στη διοίκηση του ελληνικού κράτους μετά την ανεξαρτησία 1830. «8 Φλεβάρι 2022. Αποδοχή της πρότασης του ομότιμου καθηγητή Ευάγγελου Αβδίκου, ώστε ο Σύνδεσμος να εκδώσει από κοινού τα άπαντα του Κώστα Κρυστάλλη, χωρίς χρηματική επιβάρυνση. Η έκδοση με εισαγωγή βιβλιογραφία και επιμέλεια Ευάγγελου Αβδίκου με τίτλο «Κώστας Κρυστάλλης, ένας πρόωρα επαναστατημένος», άπαντα, ποίηση, πεζογραφήματα, ιστορικά, λαογραφικά μελετήματα, επιστολές, Γενική Βιβλιογραφία 1887 με 2024, είναι έκδοση του εκδοτικού οίκου ΚΜ Σταμούλη. Η επίσημη παρουσίαση θα γίνει στο Σιράκο τον Αύγουστο του 2024. Στις 16 Γενάρη 2024, ο Σύνδεσμος, κατά την επίσκεψή του στο Δήμαρχο Πρέβεζας, υπέβαλε επίσημο αίτημα για την παραχώρηση δημοτικής οικοπαιδικής έκτασης που βρίσκεται στη διασταύρωση των οδών Σολομού και Παπάγου στην Πρέβεζα, με σκοπό την ανέγερση του Πνευματικού Κέντρου Συρακιωτών. Είναι το επόμενο μεγάλο στοίχημα των Πρεβεζάνων Συρακιωτών. Το οικόπεδο αυτό ανήκει στο Δήμο Πρέβεζας και η σκέψη είναι να δοθεί στο Σύνδεσμο με παραχωρητήριο, έτσι ώστε στη συνέχεια να βρεθούν οι πόροι για την ανέγερσή του. Ήδη έχει εξασφαλιστεί η κάλυψη του κόστους της μελέτης του Πνευματικού Κέντρου από Συρακιώτη δωρητή. 23 Φλεβάρι 2024, παρουσίαση του βιβλίου Ιωάννης Κολέτης «Πολιτική δράση και απεικονίσεις» στη Θεοφάνιο Αίθουσα Τέχνης, στη Πρέβεζα, με ομιλητές τους Λούβι Λίνα, καθηγήτρια νεότερης ιστορίας του Παντίου Πανεπιστημίου, Φλιτούρη Λάμπρο, αναπληρωτή καθηγητή Ευρωπαϊκής Ιστορίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και Σκουλίδα Ηλία, επίκουρο καθηγητή Βαλκανικής Ιστορίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Το βιβλίο είναι μια έκδοση του Συνδέσμου Συρακιωτών Πρέβεζας και του εκδοτικού οίκου ΚΜ Σταμούλη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, όπως είδατε, από το 1970 μέχρι σήμερα έγιναν πολλά. Υπηρέτησαν το Σύλλογο δεκάδες Συρακιώτες με αγνά αισθήματα, αγάπη και διάθεση για προσφορά. Είμαι σίγουρη ότι θα αναδυθούν μνήμες στον καθέναν από εσάς, έστω και μόνο από το άκουσμα των ονομάτων. Η σημερινή διοίκηση τιμά όλους τους διατελέσαντες προέδρους του Συνδέσμου, αλλά και τα εν ζωή μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της περίοδου 1970-1973. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν και θα καλέσω να ανέβουν στην σκηνή οι τιμηθέντες πρόεδροι. Να ζητήσω στο σημείο αυτό τον πρόεδρο του Συνδέσμου Συρακιωτών, τον κύριο Σόρεντα, να ανέβει στην σκηνή.
Θα ξεκινήσουμε, κυρίες και κύριοι, την πρώτη απονομή της τιμητικής πλακέτας στον αείμνηστο Κατογιάννη Ηλία. Διετέλεσε πρόεδρος από την 1η Μαρτίου του 1970 έως τις 6 Σεπτεμβρίου του 1978. Παραλαμβάνει ο γιος του, Κατογιάννης Γιώργος. Στη συνέχεια θα ζητήσω από τον εκπρόσωπο της Μητρόπολης, τον εδεσιμότατο πατέρα Κωνσταντίνο Παγκράτη, να ανέβει στη σκηνή. Θα απονείμει την τιμητική πλακέτα στον Ηλία Μαγκλάρα, διετέλεσε πρόεδρος από τις 7 Ιανουαρίου του 1978 έως τις 30 Οκτωβρίου του 1979. Ευχαριστούμε πολύ. Να ζητήσω από τον Δήμαρχο Πρέβεζας, τον κύριο Νίκο Γεωργάκο, να ανέβει στην σκηνή. Θα απονείμει πλακέτα στον αείμνηστο Αργύρη Κωνσταντίνο, διατέλεσε πρόεδρος από τις 31 Οκτωβρίου του 1979 έως τις 17 Δευτέρου του 1983, παραλαμβάνει η αδελφή του, η κυρία Στυλιδιώτη Αργύρη Φερενίκη. Θα ζητήσω από τον Δήμαρχο να παραμείνει στην σκηνή, να δώσει την επόμενη πλακέτα στον κύριο Κακοσίμο Γιώργο, στον αείμνηστο Κακοσίμο Γιώργο. Τον Κακοσίμο Γιώργο, ναι, γιατί δεν παραλαμβάνει. Διετέλεσε πρόεδρος από 18 Δευτέρου του 1983 έως 28 Ενδεκάτου του 1986, παραλαμβάνει η κόρη του, Κακοσίμου Χριστίνα. Συνεχίζουμε, ευχαριστούμε τον Δήμαρχο Πρέβεζα. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Θα καλέσω τον Δήμαρχο Βορείων Τζουμέρκων, τον κύριο Βαΐτσι Νικόλαο, να ανέβει στην σκηνή. Ο Μπίτσκιος Κωνσταντίνος διατέλεσε πρόεδρος από 29 Δεκεμβρίου του 1986 μέχρι 27 Δεκάτου του 1999. Παραλαμβάνει η κόρη του, Μπίτσιου Παρασκευή. Θα ζητήσω από τον κύριο Βαΐτσι να παραμείνει και συνεχίζουμε. Νταλαούτης Σπύρος, πρόεδρος 28 Οκτωβρίου του 1999 μέχρι 5 Νοεμβρίου του 2002, από 19 Οκτωβρίου του 2014 έως 22 Οκτωβρίου του 2023. Θα ζητήσω από τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού του Δήμου Πρέβεζας, τον κύριο Λεωνίδα Αργυρό, να ανέβει στην σκηνή. Η Ιωάννα Σιγκούνα, κυρίες και κύριοι, πρόεδρος από 6 Νοεμβρίου του 2002 έως 28 Ιουνίου του 2004. Μόνη, γυναίκα. Έχετε δίκιο. Αν μου επιτρέψετε δύο κουβέντες να πω, νιώθω μεγάλη χαρά σήμερα που είμαι εδώ. Νιώθω πολύ μεγάλη τιμή, γιατί σε μια ανδροκρατούμενη κοινωνία, όπως ήταν μέχρι πρόσφατα η κοινωνία των Σιρακιωτών, είμαι η μοναδική γυναίκα πρόεδρος που έχω εκλεγεί στο σύνδεσμο. Αυτό μου δίνει ιδιαίτερη χαρά και ιδιαίτερη τιμή. Η ενασχόληση με τα κοινά είναι καθήκον όλων των ανθρώπων, πόσο μάλλον η ιδιωτελής ενασχόληση με τα κοινά, όπως είναι με τους συνδέσμους. Στην αρχαία Ελλάδα, όσοι δεν ασχολούνται με τα κοινά θεωρούνταν άπολεις. Στη θητεία μου προσπάθησα να
κάνω εφαρμογή, να εφαρμόσω το καταστατικό του συνδέσμου και να βοηθήσω στη σύσφυξη των σχέσεων. Έχουμε μακροημέρευση στο σύνδεσμο, λαμπρές ημέρες και σας ευχαριστώ για την τιμή. Και εμείς ευχαριστούμε, κυρία Σιγκούλη. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Θα ζητήσω από τον Αντιδήμαρχο Βορείων Τζουμέρκων, τον κύριο Γκίζα Νικόλαο, να ανέβει στην σκηνή. Ο κύριος Γιάννης Ευαγγέλου διατέλεσε πρόεδρος από 29 Ιουνίου του 2004 έως 5 Νοεμβρίου του 2006. Ένατος πρόεδρος, κυρίες και κύριοι, στη θητεία των 50 χρόνων, ο Τζουμαλέκας ο Δημήτρης. Θα ζητήσω από τον πρόεδρο της κοινότητας, τον κύριο Γιώργο Βαΐτσι, να ανέβει στην σκηνή. Τζουμαλέκας Δημήτρης, λοιπόν, από 6 Νοεμβρίου του 2006 έως 19 Οκτωβρίου του 2014. Ευχαριστούμε πολύ. Όπως είπαμε, ο Σύνδεσμος έτσι τιμά και τα εν ζωή μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της περίοδου 1970-1973. Θα ζητήσω από τον πρόεδρο του Συνδέσμου, τον κύριο Σόρεντα, να ανέβει στη σκηνή. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δήμας Ηλίας από 6 Σεπτεμβρίου του 1972 έως 2 Αυγούστου του 1973. Γιώργας Αθανάσιος από 6 Σεπτεμβρίου του 1972 έως 30 Ιουλίου του 1975. Μπάσβας Θεόδωρος 6 Σεπτεμβρίου του 1972 Μπάσβας Θεόδωρος, λοιπόν, 6 Σεπτεμβρίου του 1972 έως 30 Ιουλίου του 1975. Θα παραλάβει ο αδερφός του Ιωάννης Μπάσβας. Τέφας Χρήστος, από 2 Αυγούστου του 1973 έως 30 Ιουλίου του 1975, παραλαμβάνει ο γιος του Τέφας Αλέξιος. Αλέξανδρος, Τέφας Αλέξανδρος. Όλοι βρίσκονται στη σκηνή, κυρίες και κύριοι. Θα ζητήσω και από την κυρία Θανασία Τσουμαλέκα να ανέβει στην σκηνή. Έχουμε λίγα λουλούδια για εκείνη. Θα μπορούσαμε να παραλείψουμε να προσφέρουμε μια αρθοδέσμη και στην παρουσιάστριά μας. Με τιμά ιδιαίτερα η πρόσκληση για να συντονίσω την σημερινή σας εκδήλωση. Είμαστε όλοι εδώ, κυρίες και κύριοι, το παρελθόν, το παρόν. Θα συνεχίσουμε με το μέλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Ο χορός και μάλιστα ο παραδοσιακός χορός ως μια κοινωνική διαδικασία που μεταδίδεται από γενιά σε γενιά, αποτελεί έτσι ένα στοιχείο για τον πολιτισμό και αυτή την έννοια, και με αυτή την έννοια συμβάλλει στη διαμόρφωση της ταυτότητας. Αυτό, κυρίες και κύριοι, δεν είναι δικό μου, το έγραψε το 1989 ο Ηλίας Δήμας στην διατριβή του.
Κυρίες και κύριοι, στο μπουφέ που είναι πάνω στο φουαγέ, να σας πω ότι όλα αυτά καρποφόρησαν με το πέρασμα του χρόνου και ό,τι δοκιμάζεται στο χρόνο αξίζει. Γι' αυτό ο Σύνδεσμος Συρακιωτών Πρέβεζας είναι αυθεντικός και μακρόβιος. Η μνήμη των ανθρώπων είναι οι άνθρωποι. Η ιστορία δεν έχει τέλος, μόνο αρχή. Και τα επόμενα 50 χρόνια θα είναι ακόμη πιο δημιουργικά. Καλό μεσημέρι σε όλους.